Καλημέρα σε όλους. Χαιρόμαστε που σας έχουμε κοντά μας. Βλέπω αρκετά γνωστά ονόματα, ξενοδόχους που είναι μαζί μας, ξενοδόχους που ευελπιστώ να έρθουν μαζί μας και να μπορέσουμε να τους βοηθήσουμε να αυξήσουν τις πωλήσεις μέσω των καναλιών, αλλά επίσης και από την απευθείας πώληση. Καταρχήν ελπίζω να είστε όλοι καλά, υπομονή αρχικά, καταλαβαίνω και εγώ όπως και ο Θωμάς που θα σας μιλήσει μετά ότι γενικότερα έχουμε μια δύσκολη κατάσταση. Παρ' όλα αυτά ελπίζουμε για το καλύτερο, προετοιμαζόμαστε για το χειρότερο, αλλά πάντοτε είμαστε προετοιμασμένοι ότι η αγορά θα ανοίξει, επομένως θα καταφέρουμε σιγά σιγά από τη νέα χρονιά, ειδικά τα seasonal hotels, να μπορέσετε κι εσείς σιγά σιγά να αρχίζετε να δουλεύετε πιο δυναμικά. Αυτό δεν σημαίνει βέβαια ότι δεν πρέπει η όλη οργάνωση να υπάρχει από τώρα και να μπορούμε να προχωράμε σιγά σιγά στις διαδικτυακές πωλήσεις. Θωμά, καταρχήν σε ευχαριστώ που είσαι μαζί μας άλλη μια φορά. Καλή σου μέρα. Καλημέρα και από μένα. Καλημέρα σε όλους. Ωραία. Σήμερα θα πάμε λιγάκι σε ένα διαφορετικό μοτίβο. Θα προσπαθήσω να μην κάνεις καθαρά εσύ μία... Μισό λεπτάκι να κάνω ένα mute κάποιους που έχουν μπει ενδιάμεσα. Μπορείς να ξανανοίξεις το μάλι το μικρόφωνο σου. Θα προσπαθήσω να κάνουμε ένα διαφορετικό τύπου webinar σήμερα με ερωτήσεις. Επομένως, θεωρώ ότι το να κάνεις μια παρουσίαση απλά στο όλο μοτίβο του θέματος που έχουμε σήμερα, που είναι η αύξηση των διαδικτυακών πωλήσεων και το channel mix στην πραγματικότητα, να δούμε πώς μπορείς να στήσεις καλύτερα το channel manager και να μπορέσεις να δείξεις καλύτερα το ξενοδοχείο. Θα προτιμήσω σήμερα να το κάνουμε με ερωτήσεις. Άρα θα ξεκινήσουμε να σου κάνω κάποιες ερωτήσεις και να μου κάνεις μια παρουσίαση σχετικά εσύ. Και επίσης στο τέλος της συζήτησής μας θα ανοίξουμε τα μικρόφωνα ή αντίστοιχα, όπως οι περισσότεροι από εσάς γνωρίζετε σαν χρήστες, θα μπορούσατε να στέλνετε ερωτήσεις στο chat που είναι πατώντας την μπάρα του Zoom, πατάτε το chat και σε εκείνο το σημείο μετά μπορείτε να στέλνετε ό,τι ερώτηση θέλετε, την οποία μπορώ να κάνω στο τέλος εγώ στο Θωμά ή αντίστοιχα ο Θωμάς θα μπορέσει να απαντήσει εφόσον τα βλέπει όλα. Θωμά, θα σε κάνω επομένως host, να μοιράσεις αρχικά την οθόνη. Μπορείς να παρουσιάσεις μερικά πράγματα για την εταιρεία της Hotel Availabilities. Να ξέρετε όλοι σας ότι έχουμε στρατηγική συνεργασία. Είμαστε σχεδόν μια εταιρεία. Ευελπιστώ να δέσουμε ακόμα περισσότερο με τη Hotel Availabilities. Η Book Online Now και η Hotel Availabilities στην ελληνική αγορά βγαίνουμε μαζί. Και για όσους δεν γνωρίζουν τα προϊόντα, θα χαρούμε να επικοινωνήσετε μαζί σας, να σας κάνουμε ένα presentation αντίστοιχα και των δύο προϊόντων. Ωραία. Θωμά, καταρχήν εξήγηση λέει το θέμα που θα μιλήσει σήμερα και αντίστοιχα μετά θα σου κάνω τις ερωτήσεις εγώ που χρειάζεται να γίνουν. Ωραία. Λοιπόν, να πάμε λιγάκι... Καλημέρα και από μένα. Καλώς ήρθατε και χαίρομαι που βλέπω έτσι αρκετό κόσμο. Αυτό που καταρχάς να πω ότι στα πλαίσια της λειτουργίας Hotel Availability, του Channel Manager δηλαδή, και όλα αυτά τα χρόνια και χρησιμοποιώντας, αναλύοντας τα δεδομένα τα οποία έχουμε και βλέποντας τις έρευνες οι οποίες υπάρχουν, προσπαθούμε, αποκτούμε έτσι μια εμπειρία, μια γνώση την οποία θέλουμε να μοιραστούμε. Γιατί γνωρίζουμε πολύ καλά ότι δεν είναι κάτι εύκολο η πώληση, δεν είναι κάτι εύκολο το να βρούμε τα κανάλια, δεν είναι κάτι εύκολο να δούμε πώς θα μπορούμε να μεταφέρουμε από τα κανάλια στις direct κρατήσεις. Άρα όλα αυτά θα πρέπει να ψάχνουμε και να διαβάζουμε κάθε μέρα και να βρίσκουμε καινούργια πράγματα. Γι' αυτό το λόγο είπαμε σήμερα να μιλήσουμε για τη χρήση των καναλιών, Channel Manager, πώς μπορούμε δηλαδή να τα χειριστούμε τα κανάλια, πολλά κανάλια, να κάνουμε ένα μείγμα καναλιών δηλαδή, και για διαδικτυακές πωλήσεις και να επαναπροσδιορίσουμε τη στρατηγική των πωλήσεων με τα καινούργια δεδομένα.
με αυτά που βλέπουμε στις έρευνες, στις μελέτες, το τι καινούριο συμβαίνει, το πώς ανακατευθύνεται ουσιαστικά η διαδικασία των κρατήσεων, της έβρεσης του ταξιδιού και των κρατήσεων από τους δυνητικούς πελάτες και πώς ένα μέρος από αυτούς θα μπορούσαμε να τους γυρίσουμε σε direct κρατήσεις. Άρα αυτό που λες Θωμά, στην πραγματικότητα είναι να ελέγξουμε και αυτή τη στιγμή και να δούμε και τι αλλαγές στην πραγματικότητα παρατηρούμε στην υφιστάμενη κατάσταση που έχουμε με τον COVID και βέβαια πάλι το τι θα συζητήσουμε με το καλό όταν στη μετα-COVID πρακτικά εποχή. Άρα πάλι θα ήθελα να μας εξηγήσει, ας πούμε, τι αλλαγές παρατηρούνται αυτή τη στιγμή, αν μπορούσες αρχικά. Λοιπόν, ναι, είναι πάρα πολύ σημαντικό καταρχάς να βλέπουμε τις αλλαγές. Το τι συνέβαινε πέρυσι, το 19, με το τι συνέβη το 20 και το τι θα συμβεί το 21 ή το 22 είναι τελείως διαφορετικά. Κάθε χρόνο θα έχουμε τελείως διαφορετικές αλλαγές και αυτό θα πρέπει να το δούμε έχοντας κάποια δεδομένα από μελέτες οι οποίες δημοσιεύθηκαν με το τέλος του καλοκαιριού της σεζόν, τον Οκτώβρη, δηλαδή τέλος Οκτώβρη. Βλέπουμε ότι, και κυρίως για την ευρωπαϊκή αγορά, βλέπουμε ότι η μετακίνηση των Ευρωπαίων θα είναι τοπικά έως μέσα στην Ήπειρο. Δηλαδή, μεγάλο ποσοστό θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας, δηλαδή, το πρώτο δεδομένο είναι ότι μεγάλο μέρος των ταξιδιωτών θα ταξιδέψουν είτε στη χώρα τους είτε στην Ευρώπη. Πολύ μικρό ποσοστό θα βγει εκτός Ευρώπης, που σημαίνει ότι αυτό είναι ένα καλό εν μέρη, γιατί το ποσοστό το οποίο χάναμε πήγαινε εκτός Ευρώπης, Ασία ή Λατινική Αμερική κτλ. Πλέον θα μετακινηθεί στην Ευρώπη, βέβαια μειώνεται το ποσοστό σύνολο αυτών που θα μετακινηθούν εξωτερικό. Άρα λοιπόν είναι ένα δεδομένο το οποίο θα πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας. Επίσης, θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας τον τρόπο με τον οποίο λαμβάνουν τις αποφάσεις οι πελάτες, δηλαδή τι τους επηρεάζει. Γιατί κακά τα ψέματα μέχρι τώρα ξέραμε κάποιες διαδικασίες. Το να έχουμε μια ιστοσελίδα, πολλές φορές σχεδόν το 50% των ιστοσελίδων δεν παρέχουν τις πληροφορίες, την εμπειρία ουσιαστικά, γιατί όταν μιλάμε για ταξίδι μιλάμε για εμπειρία. Άρα η εμπειρία ξεκινάει από την έμπνευση, από την πρώτη εικόνα που θα δει κάποιος, την πρώτη πληροφορία που θα έχει κάποιος, και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, δεν θα πρέπει να το ξεχνάμε. Αν η πρώτη εμπειρία είναι κακή, φυσικά δεν θα επιλέξει το χώρο μας, το κατάλημά μας ή το προορισμό μας. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό να δούμε πώς επηρεάζεται ο ταξιδιώτης και με ποιο τρόπο λαμβάνει την απόφαση να επιλέξει το προορισμό ή το κατάλημα. Θωμά, απλά να έχεις στο νου σου, επειδή συνεχίζουν να μπαίνουν άτομα, να κάνεις κάποιο admit στους υπόλοιπους που μπαίνουν αργοπορημένοι. Αυτό να έχεις στο νου σου επειδή είσαι ο host. Έτσι. Οκ, ναι. Λοιπόν, σε ευχαριστώ. Συγγνώμη για τη διακοπή. Ναι, ναι, δεν το πρόσθεσα, είδα να μου βγαίνει το μήνυμα, αλλά δεν το πρόσθεσα. Οκ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπορείς να συνεχίσεις. Ωραία. Άρα λοιπόν θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας να δούμε τα μέσα τα οποία θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε παράλληλα πριν πάμε να δούμε τις πωλήσεις και πώς θα ολοκληρώσουμε την εμπειρία. Μιλάμε για πλέον μια ψηφιακή εποχή, μιλάμε για ψηφιακή ταυτότητα η οποία θα πρέπει να έχει να κάνει μάλλον σε όλα τα μέσα όπου υπάρχει ίντερνετ. Άρα και αυτό θα πρέπει να το βάλουμε στο μυαλό μας. Επίσης, ένα άλλο δεδομένο πάρα πολύ σημαντικό είναι το τι θέλει πλέον. Έχει αλλάξει το τι ζητάει ο ταξιδιώτης. Άρα θα πρέπει και από εκεί να δούμε. Δώστε μου να βάλω κάνω το admit. Ωραία. Άρα θα πρέπει και από εκεί να δούμε τι αλλαγές, πώς διαφοροποιείται, γιατί έχει να κάνει με ποιο τρόπο πλέον θα προωθήσουμε και θα προβάλλουμε και το προϊόν μας ή ποιες πληροφορίες θα βάλουμε στο ψηφιακό μας προφίλ, στο σελίδα μας, στα κανάλια και όλα τα υπόλοιπα. Γιατί οι γενιές αλλάζουν, τα δεδομένα, τα θέλω των ταξιδιωτών αλλάζουν. Οι εμπειρίες πλέον πάμε στην εμπειρία. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε και αυτό στο μυαλό μας. Πλέον δεν είναι ήλιος και θάλασσα, τα πράγματα αλλάζουν. Θέλει εμπειρία, θέλει προσωπική εμπειρία ο ταξιδιώτης. Άρα μιλάμε για κάποια δεδομένα τα οποία πλέον
θα πρέπει να τα βάλουμε μαζί με ό,τι άλλο έχουμε στο marketing, αν κάνουμε ή ό,τι κάνουμε, όποιες ενέργειες, ή στο προφίλ μας, στην αναδιοργάνωση του προφίλ. Επομένως, Θωμά, θεωρείς ότι αυτή τη στιγμή καταλαβαίνω ότι κι εσείς λόγω του channel manager καταλαβαίνετε ότι θα πρέπει να ακολουθήσει μια διαφορετική διαδικασία αυτή τη στιγμή ο πελάτης. Δηλαδή, αυτό που προτείνω και εγώ συνήθως στους πελάτες μας όταν μας καλούν στο γραφείο είναι ότι αναφέρω ότι σιγά σιγά θα πρέπει να αλλάξουν λίγο το σκεπτικό, όχι μόνο στο κομμάτι της τιμής, έτσι, που βασικά είναι αυτό που οι περισσότεροι βλέπουν, αλλά γενικότερα όλη τη διαδικασία που πρέπει να ακολουθήσεις έτσι ώστε να διαλέγεις ένα κανάλι, έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς. Θα πρέπει να δούμε πλέον ότι ένα μεγάλο ποσοστό βλέπει την τιμή σαν πρώτο, αλλά θα πρέπει αυτό να συνδυάζει με την εμπειρία. Και πλέον έχουν αλλάξει τα πράγματα. Βλέπουμε ότι τα στατιστικά μας λένε ότι βλέποντας όσον αφορά το accommodation, ότι το 26% πλέον, στην τελευταία έρευνα που δημοσιεύθηκε πριν από ένα μήνα περίπου, λέει ότι οι κρατήσεις τους θέλουν να γίνονται direct. Μετά από αυτά που συνέβησαν την προηγούμενη σεζόν, την περασμένη σεζόν, πλέον υπάρχει σοβαρό πρόβλημα, γιατί θέλουν να μιλάνε απευθείας με αυτόν με το κατάλημα. Άρα η κράτηση πάει εκεί. Και αυτό είναι ένα θέμα. Βέβαια το OTAs έχουν μεγάλο ποσοστό, 43%, και φυσικά ένα μεγάλο ποσοστό έχει να κάνει με τα search engines, το 21%, που σημαίνει ότι θα πρέπει όλα αυτά να τα εκμεταλλευτούν. Θα πρέπει να δούμε δηλαδή ποια στρατηγική θα ακολουθήσουμε και πώς θα επαναπροσδιορίσουμε την όλη διαδικασία ποια κανάλια θα χρησιμοποιήσουμε βασικά, εναλλακτικά, και πώς θα μετατρέψουμε την κίνηση σε direct για αυτό το 26% που είναι ένα ποσοστό για direct κρατήσεις μεγάλο, μας φαντάζει μεγάλο. Αν το δούμε οι μεγάλες αλυσίδες ξεκινάνε από γύρω στο 20 με 30 κάτι %, και ειδικά στις μεγάλες αλυσίδες είναι πάνω από 30%. Άρα σημαίνει ότι θα πρέπει να δώσουμε μια σημασία στο πώς αυτό θα το χρησιμοποιήσουμε. Και επίσης να δούμε λίγο και κάτι άλλο. Τα στατιστικά μας λένε ότι αυτή τη στιγμή το 73% γίνεται online οι κρατήσεις, ενώ το 27% offline. Αν δούμε όμως πραγματικά οι offline κρατήσεις από πού προέρχονται? Τουριστικό γραφείο. Το τουριστικό γραφείο από πού αγοράζει? Από B2B συστήματα, από GTS. Άρα λοιπόν μεγάλο ποσοστό των offline κρατήσεων, δηλαδή συνολικά θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι πάνω από 90%, έρχεται από online οδούς. Μόνο ένα μικρό ποσοστό πηγαίνει κατευθείαν, είναι το walk-ins όπως λέμε, ή τηλεφωνικά ή email στο κατάλημα. Αυτό που μας λες εν μέρει, Θωμά, είναι ότι πρέπει να ελέγχουμε σιγά σιγά στην πραγματικότητα ποιοι είναι οι δυνητικοί μας πελάτες και το τι έχει αλλάξει στην πραγματικότητα στον τρόπο που ψάχνουν και από πού ψάχνουν. Έτσι άρα θα πρέπει να καταλάβουμε σιγά σιγά. Βέβαια, γυρίζοντας λίγο από το κομμάτι του ξενοδόχου, θα σκεφτεί ότι τι πρέπει να κάνω. Γιατί, καλά είναι να λέμε νούμερα και ορθώς πρέπει να ελέγχουμε τα νούμερα. Είναι ένα κομματάκι το οποίο είναι δύσκολο για τον απλό ξενοδόχο να το κατανοήσει ή να το ψάξει. Άρα γι' αυτό υπάρχουν, και εκεί είναι που αναφερόμαστε, ότι υπάρχουν εταιρείες σαν εμάς τεχνολογίας που μπορούν να τους προσφέρουν αυτά τα δεδομένα και αυτή τη γνώση, έτσι ώστε σιγά σιγά να καταλαβαίνουν και να ορίζουν στην πραγματικότητα ποιο είναι το πελατολόγιο το οποίο αναφέρεται επίσης στο δικό τους κατάλημα, τον τύπο του καταλήματος, σε ποια ηλικιακή βάση, σε ποια χώρα, σε ποιο φύλο επίσης, που είχε το προηγούμενο στατιστικό που ήταν πολύ ενδιαφέρον. Επομένως, μπορείς να δώσεις μία καθοδήγηση το ποια πρέπει να είναι η διαδικασία που πρέπει να ακολουθηθεί από τον ίδιο τον ξενοδόχο? Ναι. Όσον αφορά τα νούμερα λένε την αλήθεια. Γιατί στο τέλος, ο επιχειρηματίας, γιατί όλοι στο αυτό το χώρο είμαστε, κοιτάμε τα νούμερα. Στο τέλος, το νούμερο θα μας δείξει το αποτέλεσμα. Άρα λοιπόν, όλα αυτά ήταν να το πω έτσι, είναι τα πράγματα, τα νούμερα που θα πρέπει να δούμε, να διαβάσουμε, να αναλύσουμε, να καταλάβουμε τι σημαίνουν, για να πάμε στο επόμενο στάδιο, το οποίο ουσιαστικά θα πρέπει να δούμε ποιο δρόμο θα ακολουθήσουμε για να φτάσουμε και ποια διαδικασία. Αν δούμε το δίκτυο, το τι συμβαίνει γενικότερα στα συστήματα αυτά, θα δούμε ότι γίνεται ένας
πώς να το πω με απλά λόγια, υπάρχουν πάρα πολλοί συμμετέχοντες σε όλο αυτό το κύκλωμα, το οποίο θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας όταν πάμε να επιλέξουμε την καλύτερη διαδικασία για να βρούμε να στοχεύσουμε τους πελάτες. Αλλά πριν πάμε όμως στους πελάτες, θα πρέπει να δούμε, να περάσουμε κάποια βήματα. Θα πρέπει να πάμε μάλλον κάποια βήματα πίσω. Γιατί θα πρέπει να δούμε καταρχάς ποιο είναι το προϊόν που πουλάμε. Θα μου πείτε διαμονή. Δεν είναι διαμονή. Διαμονή είναι πουλάνε όλοι. Αλλά τι διαμονή πουλάω? Αν δεν γνωρίζω το προϊόν μου, δεν θα ξέρω πού θα πουλήσω. Σε ποιες ομάδες θα στοχεύσω. Άρα λοιπόν θα πρέπει να πάω 1-2 βήματα πίσω, να επαναπροσδιορίσω, να δω τι ακριβώς πουλάω, το προϊόν μου, την κατηγορία, τον προορισμό, τη θέση του ξενοδοχείου, το τι υπηρεσίες έχω, έτσι ώστε να καταλάβω και σε ποιους θα το δώσω, θα το πουλήσω αυτό το προϊόν. Και να κάνω το που θέτει το προϊόν, ώστε θα το πουλήσω το προϊόν μου. Και μετά να ορίσω τις ομάδες στόχο. Σε ποιους θα πουλήσω το προϊόν μου. Είτε αυτό είναι με γεωγραφικά κριτήρια, είτε αυτό είναι με οικονομικοκοινωνικά, είτε με ψυχογραφικά, με οποιοδήποτε κριτήριο. Θα πρέπει να ορίσω όμως ομάδες στόχο. Να ξέρω ότι πουλάω σε συγκεκριμένες ομάδες στόχο. Επίσης, αφού γνωρίζω σε ποιους θέλω να πουλήσω, το επόμενο βήμα είναι να δω την αγοραστική του συμπεριφορά. Θα δούμε κάποια παραδείγματα παρακάτω. Πώς αγοράζει η γερμανόφωνη αγορά, πώς αγοράζει η αμερικάνικη αγορά, πώς αγοράζει ένα ταξίδι η ρώσικη αγορά ή η ασιατική, η κινέζικη αγορά, σε αντίθεση με την ινδική αγορά. Κάθε αγορά, λοιπόν, αν πάμε με γεωγραφικά κριτήρια, έχει διαφορετικό τρόπο. Ακόμη και σε ένα απλό παράδειγμα, στη ρώσικη αγορά. Η ρώσικη αγορά έχει 2 τελείως διαφορετικές ή 3 ταχύτητες. Άρα, λοιπόν, ανάλογα σε ποια, πέρα από τα γεωγραφικά κριτήρια που λέμε ρώσικη αγορά, ανάλογα σε ποιο επίπεδο με κοινωνικο-οικονομικά κριτήρια απευθυνόμαστε, έχει τελείως διαφορετική αντιμετώπιση σε σχέση με την αγορά ταξιδίου. Και αφού λοιπόν ξέρουμε πώς θα πουλήσουμε, με ποιον τρόπο, τότε βρίσκουμε τα κανάλια. Μετά είναι το βήμα που πάμε και λέμε, ωραία, ποια κανάλια θα χρησιμοποιήσουμε για να στοχεύσω σε αυτές τις αγορές που είπα προηγουμένως. Και φυσικά το κάθε κανάλι θέλει και δική του διαχείριση. Είτε αυτό είναι λιανική, είτε χονδρική, είτε είναι GPS. Άρα θα πρέπει να δω, και δεν ξεχνάμε σε καμιά περίπτωση και δεν βγάζουμε απ' έξω τα offline κανάλια. Είτε αυτό είναι tour operators, είτε αυτό είναι τουριστικά γραφεία, είτε είναι οτιδήποτε άλλο το οποίο θέλουμε να έχουμε στο μείγμα των καναλιών μας. Αλλιώς δεν μπορούμε να κάνουμε τις πωλήσεις που θέλουμε. Και αυτό που είπα προηγουμένως, θα δούμε μια τεράστια διαφορά. Βλέπουμε ότι η γερμανόφωνη αγορά, το 34% απευθύνεται σε την παραδοσιακή διανομή. Τηλέφωνο, φαξ και ναι. Ακόμα και το email που χρησιμοποιεί. Ναι. Ένα 28% μιλάει για online, για booking engines, website κτλ. Το οποίο είναι μεγάλο ποσοστό, έτσι το είδαμε και προηγουμένως. Σε real-time booking, OTAs το 27% και 12% tour operators και όλο το άλλο το υπόλοιπο κύκλωμα. Αν το δούμε σε αντίθεση όμως με την αμερικάνικη αγορά, βλέπουμε ότι, μάλλον πριν πάω εκεί, πώς επηρεάζει η γερμανόφωνη αγορά, βλέπουμε ότι μόνο το 0,2% επηρεάζεται από τα social media. Σε αντίθεση με την αμερικάνικη αγορά, που το 21,65% επηρεάζεται από τα social media. Βλέπουμε λοιπόν ότι κάθε αγορά, και αυτά τα παραδείγματα τα έβαλα μόνο και μόνο για να δούμε τη διαφορετικότητα, γιατί όταν μιλάμε για ένα κανάλι, δεν μιλάμε, και για μια αγορά δεν μιλάμε όλο τον κόσμο το ίδιο, για όλο τον κόσμο. Μιλάμε για κάθε συγκεκριμένη αγορά, έχει διαφορετική αντιμετώπιση. Θα πρέπει να βρούμε διαφορετικά κανάλια που θα τους στοχεύσουμε. Άρα είναι πολύ σημαντικό να ξέρω σε ποιους απευθύνομαι και να ξέρω με ποιο τρόπο πώς επηρεάζονται και με ποιο τρόπο αγοράζουν το ταξίδι τους. Και φυσικά τα κανάλια συστήματα υπάρχουν πάρα πολλά. Συνολικά υπάρχουν γύρω σε 750 με 800 συστήματα κρατήσεων τα οποία λειτουργούν είτε σε εθνικό επίπεδο, είτε σε περιφερειακό, είτε σε παγκόσμιο επίπεδο. Και θα πρέπει να τα ξεχωρίσουμε ανακατηγορίες. Αν δούμε τα γενικά κανάλια, το Booking Expedia. Βέβαια, Expedia στο group έχει και ειδικά κανάλια, θα πρέπει να το δούμε και αυτό. Με γεωγραφικά κριτήρια, όπως Hotel Bonanza για την αγγλική αγορά, Ostrovo για την ρώσικη αγορά, Agoda για την ασιατική αγορά, Street για κινέζικη αγορά. Κοινωνικο-οικονομικά κριτήρια, Tablet Hotels για 4-5 αστέρια, Prestige για luxury, Hostel World για low budget ξενοδοχεία, εξειδικευμένα κανάλια, Hotel Tonight για last minute κρατήσεις, κυρίως city hotels, Hotel Planner για group booking, κυρίως μεγαλύτερα ξενοδοχεία. Δηλαδή αυτό, συγγνώμη που σε διακόπτω, Θωμά, αυτό που αναφέρεις στην πραγματικότητα και θέλω να μου πεις επίσης από την εμπειρία σου και από το support που κάνετε και εσείς στους πελάτες όταν έρχεται καινούριος πελάτης, είναι ότι υπάρχουν οι μεγάλοι ελέφαντες που τους ονομάζουν γενικότερα στο εξωτερικό, που είναι η Expedia και η Booking, που
θεωρητικά οι περισσότεροι, πρακτικά το 90% των ξενοδοχείων μπαίνει σε αυτά τα δύο κανάλια, έτσι δεν είναι? Σωστά. Από εκεί και πέρα, εφόσον δίνεται, ο λόγος που αγοράζεις ένα channel manager, και εκείνη η ουσία όλη, είναι ότι θέλει σιγά σιγά να ανοίγεις λιγάκι τη βεντάλια των πωλήσεων και να διαλέγεις κανάλια τα οποία αναφέρονται και σε διαφορετικές αγορές, αλλά εξειδικεύονται ειδικά στο πελατολόγιο που θέλει το εκάστοτε κατάλημα. Επομένως, το να διαλέγεις, και εκεί είναι η βοήθεια που του δίνεται, είναι να διαλέγεις στην πραγματικότητα τα κανάλια που αναφέρονται και στη γεωγραφική περιοχή που είναι το ξενοδοχείο, αλλά επιπρόσθετα στο να βρίσκουν το κατάλληλο κανάλι που θα αναφέρεται στο κατάλληλο πελατολόγιο. Σωστά? Έτσι ακριβώς. Αυτό που θέλουμε είναι να μην... Δεν έχουμε μια λίστα καναλιών και επιλέγουμε απλά για να πούμε ότι έχουμε το channel manager, οπότε εντάξει, βάλε και 15 κανάλια. Δεν έχει κανένα νόημα, καμία σημασία. Γι' αυτό ανέφερα προηγουμένως ότι αν δεν ξέρω το προϊόν μου, αν δεν ξέρω σε ποιες ομάδες θα στοχεύσω, γιατί και το ποιες ομάδες θα στοχεύσω, ειδικά με γεωγραφικά κριτήρια, έχει να κάνει και με στον προορισμό τον οποίο βρίσκεται το κατάλημά μου. Αν ο προορισμός δεν έχει κοντά, δεν είναι προσβάσιμος, δηλαδή δεν έχει αεροδρόμιο, δεν έχει λιμάνι, δεν έχει τρόπο να έρθει κάποιος από κάποια συγκεκριμένη χώρα, αν το πάμε γεωγραφικά, τότε προφανώς και να στοχεύσω αυτή τη χώρα δεν θα έχω αποτέλεσμα. Ή είναι και ο τρόπος που θα χρησιμοποιήσω το κάθε κανάλι. Γιατί ένα κανάλι μπορώ να το χρησιμοποιήσω για να κάνω κρατήσεις, για να μου δώσουν όγκο, μπορώ να το χρησιμοποιήσω για να κάνω marketing, για να υπάρχει το όνομά μου εκεί στις αναζητήσεις. Μπορώ να το χρησιμοποιήσω για να κάνω τοποθέτηση του προϊόντος. Δηλαδή, θέλω να βγω μάλλον στη luxury αγορά. Άρα, λοιπόν, γιατί έχω κάνει αναβάθμιση, θα πρέπει να βρω όλα τα συστήματα κρατήσεων luxury και να κάνω εκεί εγγραφή. Θέλω να πάω στη γενική μάζα γιατί θέλω απλά να έχω κόσμο. Ή μπορεί αυτό που προηγουμένως, να κάνω marketing. Μπορώ να βάλω μια διαθεσιμότητα, ένα τυποδωματίο απλά για να με εμφανίζει όπως εμφανίζει και τα υπόλοιπα για να μάθει ο κόσμος. Θωμά, μία ερώτηση εδώ τώρα. Άλλη μια φορά σε διακόπτω, αλλά ξέρεις, θέλω να το κάνω διαδραστικό για να ξεκινάμε. Αυτά είναι τα B2C, τα OTA που λέμε. Έτσι. Ναι. Πολλοί πελάτες δεν ξέρουν, ή ξενοδόχοι τέλος πάντων, δεν ξέρουν την διαφορά του B2B με το B2C. Δηλαδή, ακούνε από εμάς που είμαστε μέσα στην τεχνολογία, που είμαστε μέσα στον χώρο και αναφερόμαστε σε B2C κανάλια και B2B κανάλια. Το slide που μας δείχνεις τώρα αναφέρεται σε B2C κανάλια. Νομίζω ότι είμαι σίγουρος ότι θα δείξει και ένα αντίστοιχο για B2B. Επομένως, σε πάω σε αυτό το επίπεδο. Μπορείς να εξηγήσεις ποια είναι η διαφορά αυτών των καναλιών που είναι B2C με τα B2B και να δείξεις και μερικά B2B κανάλια αντίστοιχα? Ωραία. Θα το δούμε, ναι. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, όσον αφορά τα B2C, μιλάμε για πώληση στη λιανική αγορά. Πώληση στον τελικό ταξιδιώτη. Η διαφοροποίηση σχετικά σε σχέση με τα B2B, με τα συστήματα χονδρικής, έχουν να κάνουν κυρίως ότι στα B2C ο ξενοδόχος ο ίδιος ελέγχει την διαθεσιμότητα και την διαθεσιμότητα μέσω channel manager είναι ενιαία ούτως ή άλλως. Πάμε σε free sales παντού. Ελέγχει την τιμή, άρα το τι θα αγοράσει είναι γνωστή, η τιμή είναι αυτή που έχει βάλει ο ίδιος ο ξενοδόχος, είτε βασική τιμή είτε προσφορά. Και απευθύνονται κυρίως στο ευρύ κοινό, στον τελικό καταναλωτή, τον τελικό ταξιδιώτη. Απ' την άλλη όμως, τα συστήματα B2B, το βασικό τους χαρακτηριστικό είναι και φυσικά τα B2C, να μην ξεχάσω εδώ πέρα να πω, ότι τα συστήματα B2C, στην πλειονότητα η πληρωμή γίνεται στο κατάλημα, που σημαίνει η ρευστότητα, που σημαίνει ο ξενοδόχος διαχειρίζεται ουσιαστικά όλη την κράτηση και όλη την πληρωμή. Σε αντίθεση με τα B2B, τις περισσότερες περιπτώσεις τα B2B συστήματα, τα συστήματα χονδρικής ζητάνε net τιμή, καθαρή τιμή ή μεγάλη προμήθεια έτσι ώστε να διαχειριστούν και μεταπουλάνε σε τρίτους μεταπολιτές. Είτε B2B συστήματα, είτε άλλους B2C, είτε online συστήματα κρατήσεων. Μπορείς να μας δείξεις μερικά B2B αντίστοιχα? Απλά ήθελα πριν πάμε όμως στα B2B συστήματα, θέλω να κάνω μια αναφορά εδώ πέρα, να δείξω ένα-δύο παραδείγματα. Γιατί ωραία, ξέρουμε την Booking, ξέρουμε την Expedia. Τι ξέρουμε από την Booking και την Expedia? Επειδή τη χρησιμοποιούν και οι υπόλοιποι ή είναι γνωστοί από το word of mouth, ξέρουμε τι συμβαίνει. Θα πρέπει όταν επιλέγουμε ένα κανάλι, θα πρέπει να ψάχνουμε συγκεκριμένα πράγματα. Θα πρέπει να ψάχνουμε πληροφορίες. Μάλλον να πάω λιγάκι στα συστήματα εδώ και θα επανέλθω μετά στα B2B. Αυτό που πρέπει να ψάξω είναι να δω επιμέρους στοιχεία. Να δω δηλαδή τι με ενδιαφέρει. Με ενδιαφέρει, ωραία, την Booking ξέρω ότι είναι το μεγαλύτερο σύστημα κρατήσεων. Πόσες αναζητήσεις τη μέρα έχω, πόσες κρατήσεις έχω τη μέρα,
κάνει το σύστημα, πόσες διανυκτερεύσεις, επίσης, τι επισκεψιμότητα έχει από ποιες χώρες, που είναι δυνατή. Ένα άλλο σημαντικό στοιχείο, το οποίο θα πρέπει να το ξέρω και δεν θα πρέπει να το ξεχάσω ποτέ, είναι το τι ποσοστό ακυρώσεων έχει το κανάλι αυτό σε σχέση με τις κρατήσεις. Μια μεγάλη διαφορά, η Booking.com έχει 39% μέσω ποστό ακυρώσεων, η Expedia έχει 25%. Το Direct έχει 16%. Άρα μιλάμε για μια τεράστια διαφορά. Και αυτό έχει να κάνει γενικότερα με τις κρατήσεις και με τον τρόπο που πουλάει το κάθε κανάλι. Αν αυτό είναι πακέτο, αν αυτό είναι μόνο το ξενοδοχείο κτλ. Άρα το κάθε κανάλι θα πρέπει να έχει τα δικά του χαρακτηριστικά. Λοιπόν, θα πρέπει να έχουμε τις πληροφορίες για κάθε κανάλι. Να γυρίσω όμως και πίσω στα B2B. Όπως αναφέρομαι στα B2C, με τον ίδιο τρόπο λοιπόν, ακριβώς θα πρέπει να διαχειριστώ και τα συστήματα κρατήσεων B2B. Το ίδιο μπορώ να τα ορίσω γεωγραφικά, να στοχεύσω συγκεκριμένες αγορές. Είτε τα γενικά, Webex Group, Hotel Beds, Hotels Pro, γεωγραφικά κριτήρια, Hotusa, Sun Hotels, Avra Travel, εξειδικευμένα, Welcome Beds, Jet to Holidays, TUI, πρόθεση σε GTS, τα οποία μπορώ για να καλύψω άλλες αγορές, γιατί παραδείγματος χάρη, αν θέλω να καλύψω αμερικάνικη αγορά, ξέρω ότι το μεγάλο ποσοστό αγοράζει μέσω τουριστικών γραφείων ή συμβούλων ταξιδίων, όπως λέγονται πλέον, και αγοράζουν μέσω GTS. Άρα λοιπόν θα πρέπει να χρησιμοποιήσω αυτά. Βλέπω λοιπόν ότι ακόμη και για στα συστήματα χονδρικής έχω την δυνατότητα να επιλέξω ακόμη και να ορίσω γεωγραφικά το πού θα απευθυνθώ. Επίσης, μια διαφορά που ανέφερα προηγουμένως για τα B2C έχει να κάνει ακόμη και με και ανέφερα για τη ρευστότητα. Για τα B2B συστήματα, συνήθως η εκαθάριση γίνεται μια φορά το μήνα. Εκτός βέβαια από κάποια τα οποία πλέον λόγω και της τεχνολογίας και της εμφάνισης της Virtual Credit Card πληρώνουν κατά την άφηξη, κατά την αχώρηση του πελάτη με τη Virtual Credit Card. Αυτό σημαίνει ότι δεν έχω το πρόβλημα ή μειώνεται το πρόβλημα το να μην πληρωθεί ο ξενοδόχος, το να μην είναι να χρεοκοπήσει ένα σύστημα και να μην πάρει τα χρήματά του κτλ. Αυτά τα προβλήματα που είδαμε στα προηγούμενα χρόνια. Άρα αυτό που μας λες εν μέρει, Θωμά, είναι ότι το Channel Manager δεν αναφερόμαστε μόνο σε κάποια κανάλια τα οποία το ευρύ κοινό γνωρίζει, αλλά αναφερόμαστε σε ένα διάβλο επικοινωνίας με πράκτορες, οι οποίοι έχουν στο δικό τους πορτοφόλιο συνεργασίες χιλιάδων άλλων μικρών πρακτορείων, που είναι τα B2B στην πραγματικότητα. Έτσι ακριβώς. Άρα θα πρέπει να διαλέξει, γιατί τώρα μιλάμε για το δικό σας προϊόν, το δικό μας προϊόν πρακτικά, που είναι το Channel Manager της Hotel Availability. Θα πρέπει όταν διαλέγει ο ξενοδόχος το Channel Manager να μην κοιτάει μόνο την τιμή. Υπάρχουν πολλά μεγάλο εύρος τιμών μάλλον στην αγορά, το οποίο μπορείς να διαλέξεις ένα Channel Manager. Όμως η ουσία είναι να μπορεί το Channel Manager να υποστηρίζει τις ενώσεις αντίστοιχα με όλου του είδους τα κανάλια. Έτσι. Και ένας άλλος μύθος που υπήρχε στο παρελθόν ήταν ότι το Channel Manager είναι ακριβό. Ναι, αυτό το ακούγαμε. Το Channel Manager είναι ακριβό με την έννοια αν δεν το χρησιμοποιείς. Αν δεν χρησιμοποιηθεί το Channel Manager, φυσικά είναι ακριβό, γιατί απλά είναι ένα κόστος. Όταν όμως χρησιμοποιηθεί, είναι ένα εργαλείο το οποίο είναι μια ελάχιστη επένδυση που μπορεί να καλύψει το μέγιστο της αγοράς. Τι σημαίνει αυτό? Αν χρησιμοποιήσω, γιατί από τη στιγμή που έχω το Channel Manager, μπορώ να βάλω οσαδήποτε κανάλια. Όχι τα 3, 4, 5, 6, 7, 10, μπορώ να πάω 15, 20, 30 κανάλια. Γιατί ο κάθε πελάτης από οποιοδήποτε σημείο του κόσμου ψάξει για ένα προορισμό Ελλάδα, παραδείγματος χάρη, πώς θα βρει το κατάλημα αν δεν έχει την κατάλληλη πληροφόρηση, ή πώς θα υπάρχει? Θα πρέπει να υπάρχει το κατάλημα εκεί πέρα, να εμφανιστεί στα αποτελέσματα. Άρα θα πρέπει να έχω σύνδεση με οποιοδήποτε σύστημα, ακόμη και χονδρικής, ειδικά τα συστήματα χονδρικής, που κάνουν τη δουλειά αυτή, που παρέχουν ουσιαστικά διαθεσιμότητα τιμές στα τουριστικά γραφεία, στα μικρά τουριστικά γραφεία. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό το Channel Manager να μπορεί, το κόστος είναι ελάχιστο σε σχέση με τη χρήση. Γιατί με μία επιπλέον κράτηση από ένα τρίτο από τα κανάλια που θα βάλω τα επιπλέον, έχει ουσιαστικά βγει το κόστος της χρήσης του Channel Manager για το έτος. Οι επιπλέον κρατήσεις είναι το καθαρό κέρδος. Που σημαίνει ότι και βλέπουμε ότι ένα μέσο όρο γύρω στο 30% που έχουμε αύξηση κρατήσεων λόγω της χρήσης του Channel Manager, αλλά με τη χρήση του Channel Manager, έτσι, με το να ενεργοποιήσω πολλαπλά κανάλια και να αυξήσω την αγορά μου.
Καλή είναι η Booking. Έχει από το 20% σε κάποια νησιά, Κυκλάδες, μέχρι το 60% στην ενδοχώρα της αγοράς. Αλλά αν δεν έχω άλλο κανάλι, χάνω το υπόλοιπο ποσοστό. Καλή είναι και Expedia, που έχει ένα ποσοστό από 30% βλέπε Σαντορίνη, μέχρι ένα άλλο μικρότερο ποσοστό στην ενδοχώρα. Ναι, αλλά από εκεί και πέρα υπάρχουν μικρότερα ποσοστά της αγοράς, τα οποία τα χρειάζομαι και αυτά. Και θα πρέπει να τα καλύψω και αυτά. Γιατί το να επαναπαυθώ σε ένα ή δύο κανάλια, έχω το 50-60% της αγοράς. Το υπόλοιπο 40% δεν με ενδιαφέρει. Βεβαίως. Απλά και ένα πραγματάκι που δεν θα μιλήσουμε σήμερα, που είναι και η μηχανή κρατήσεων εν μέρη, έτσι, είναι ότι έχουμε δει στατιστικά, Θωμά, μαζί, ότι τα ξενοδοχεία που όντως χρησιμοποιούν channel manager και έχουν μια κεντρική διαχείριση τιμών, κεντρική διαχείριση διαθεσιμότητας, έχουν μεγαλύτερο χρόνο να ασχοληθούν με τη μηχανή κρατήσεων και τις δυνατότητες που τους δίνει η μηχανή κρατήσεων, έτσι ώστε να μπορέσουν ουσιαστικά να πάρουν μερίδιο των ατόμων που επισκέπτονται την επίσημη ιστοσελίδα. Άρα, έχουμε δει στα ξενοδοχεία που χρησιμοποιούν channel manager ότι υπάρχει μια αντίστοιχη αύξηση μετά και της απευθείας πώλησης μέσω της μηχανής κράτησης. Δεν αναφέρθηκα ακόμη στο Booking Engine, γιατί είναι μια ιδιαίτερη κατηγορία καναλιών. Ουσιαστικά είναι το ιδιωτικό κανάλι, το οποίο και θα δούμε στατιστικά. Τώρα απλά τρέχω πάνω κάτω στις διαφάνειες. Καλά γιατί, κάνεις. μιας που κάνουμε την κουβέντα αυτή, βλέπουμε ότι... να δω λιγάκι. Ωραία. Όπως είπαμε, τα τελευταία στοιχεία μας δείχνουν ότι το 26% πηγαίνει ζητά απευθείας στην κράτηση. Ένα άλλο σημαντικό στοιχείο είναι ότι οι OTAs έχουν τα 2/3 των κρατήσεων και το απευθείας στο ξενοδοχείο το 1/3. Βλέπουμε ότι οι μεγάλες αλυσίδες το ποσοστό αυτό αυξάνεται, προφανώς γιατί κάνουν marketing, αλλά βλέπουμε επίσης ότι ένα μεγάλο ποσοστό των χρηστών ξεκινάει η αναζήτηση από τα meta search, από σύστηματα σύγκρισης τιμών. Θα πάει στους OTAs γιατί τους γνωρίζει. Αλλά ένα μεγάλο ποσοστό από τους OTAs θα πάει στο ξενοδοχείο. Θωμά, τα meta searches, να πούμε λιγάκι τι είναι τα meta searches και πολλοί πελάτες έχουν... Ωραία, ευχαριστώ. Όταν μιλάμε για meta search, μιλάμε για τα συστήματα σύγκρισης τιμών, όπως είναι ξεκινώντας από την Google πλέον, το Hotel Ads, που παίρνει το μερίδιο της, μεγαλώνει, το γνωστό Trivago, Kayak, Hotels Combined και όλα αυτά τα συστήματα τα οποία μπορούμε να ενσωματώσουμε. Όμως, εκεί πέρα, σε αυτά τα συστήματα, παράλληλα με τους OTAs, μπορούμε να έχουμε και την επίσημη τιμή του site μας, του ξενοδοχείου. Άρα, λοιπόν, ουσιαστικά, σε έναν μεγάλο ανταγωνισμό μεταξύ των OTAs, μπορούμε να μπούμε και εμείς, δίνοντας και τη δική μας απευθείας τιμή. Και επειδή ακόμη και στον OTA, γιατί πολλοί δεν εμπιστεύονται, υπάρχουν πελάτες που λένε ότι εντάξει, εμπιστεύομαι να δώσω τα στοιχεία επιστοτικής μου σε μια μεγάλη εταιρεία. Ναι, αλλά απ' την άλλη όμως υπάρχει ένα μεγάλο ποσοστό που θα πάει στον OTA, θα δει τιμή, αλλά θα πάει και στο site του ξενοδοχείου να δει περισσότερες πληροφορίες. Και φυσικά είναι αυτό που είπαμε στην αρχή. Θα πρέπει να έχει την εμπειρία την καλή. Γιατί αν η πρώτη εμπειρία στην ιστοσελίδα είναι κακή, θα έχει εξαφανιστεί. Δεν θα κάνει την κράτηση ούτε από τον OTA. Άρα λοιπόν, δίνοντας σου μια καλή εμπειρία, πρώτη εμπειρία, το επόμενο που ουσιαστικά έχουμε να κάνουμε είναι να του δώσουμε τη δυνατότητα να κάνει την κράτηση μέσα από την ιστοσελίδα. Με έναν πολύ σωστό επαγγελματικό τρόπο, από όποιο μέσο και αν μπει. Είτε μπει από ένα desktop, από έναν υπολογιστή κανονικό, είτε μπει από ταμπλέτα, είτε μπει από κινητή συσκευή, από mobile phone, από smartphone. Θα πρέπει λοιπόν να έχει τη δυνατότητα να κάνει την κράτηση από εκεί. Και φυσικά εκεί υπάρχουν πάρα πολλές τεχνικές. Ο Θοδωρής νομίζω ότι είναι, Θοδωρή, νομίζω εσύ μπορείς να πεις. Θα το αναλύσω σε ένα άλλο webinar και θα προσπαθήσω να μπω πιο βαθιά στη μηχανή. Το έχω κάνει ήδη, αλλά σήμερα θέλω να επικεντρωθούμε λιγάκι περισσότερο στο Channel Manager, για αυτός ο λόγος που κάνουμε σημερινό webinar. Και βλέποντας λοιπόν και ένα πάρα πολύ σημαντικό και εξαιρετικό στοιχείο που βλέπουμε από τις αναλύσεις, εγώ προσωπικά, επειδή μου αρέσει να ψάχνω και να βλέπω κάθε τόσο το τι καινούριο βγαίνει, τι αναλύσεις καινούριες γίνονται, βλέπουμε ότι η Google λέει ότι 52% των ταξιδιωτών επισκέπτονται έναν ισότοπο ξενοδοχείο αφού βλέπουν πρώτα έναν OTA, αλλά βλέπουμε ότι μεγάλο ποσοστό, 65-98% των τετράστερων ξενοδοχείων προσφέρουν τα δωμάτια τους φθηνότερα στους OTAs από ό,τι στην ιστοσελίδα τους. Ένα τεράστιο, δηλαδή αν έχω φθηνότερη την τιμή στον OTA, τι κάνω, διαφημίζω στον OTA, δίνω και την προμήθειά μου στον OTA, άρα
αυτό είναι ένα μεγάλο έγκλημα, θα μπορούσα να το πω. Θα πρέπει λοιπόν, και φυσικά για ποιο λόγο έχουν το πάνω χέρι OTAs, γιατί επενδύουν το 30-40% των εσόδων σε marketing. Αντίθετα, η έρευνα λέει ότι μόνο το 6% του τζίρου του ξενοδοχείου χρησιμοποιείται για marketing. Άρα μπορούμε να δούμε τη διαφορά. Είναι λοιπόν σημαντικό το να μπορώ να πάω λίγο πίσω, να δημιουργήσω ένα τέτοιο μείγμα των καναλιών και να κάνω τέτοιες κινήσεις έτσι ώστε να έχω το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Θέλω να έχω όλη την αγορά. Και το πρώτο βασικό είναι να δω ποια είναι η υπάρχουσα κατάσταση, τι έχω τώρα, πού βρίσκομαι τώρα, ποιες είναι οι κρατήσεις μου, κάποια στατιστικά από τα analytics του channel manager από συγκεκριμένο ξενοδοχείο, τα είσοδα από κανάλι. Ένα πάρα πολύ σημαντικό είναι για την επιλογή των καναλίων το booking window. Πόσες μέρες πριν την άφηξη γίνεται η κράτηση. Πάρα πολύ σημαντικό, γιατί αυτό μας δίνει να καταλάβουμε πώς θα οργανώσουμε το ξενοδοχείο μας, τις τιμές μας, αν έχω non-refundable ή όχι. Άρα λοιπόν είναι κάποια πράγματα που θα πρέπει να τα λάβω υπόψη μου. Σαν παράδειγμα, τώρα που είμαστε μέσω COVID, καταλαβαίνετε ότι το booking window, το πότε κλείνει ο πελάτης, έχει κλείσει βασικά. Θα κλείσει μία-δύο, είναι ανοιχτά κάποια ξενοδοχεία, city hotels. Από εκεί πέρα, κάποιος που θα αναζητήσει αυτή τη στιγμή θα κλείσει ένα ξενοδοχείο maximum 5 ημερών κράτηση πριν την άφηξή του, ας πούμε. Δηλαδή, θα κλείσω τώρα για μεθαύριο, παραμεθαύριο για να μπορέσω να πάω στο ξενοδοχείο. Λίγο δύσκολο να γίνουν κρατήσεις μακροπρόθεσμα, επειδή ο πελάτης αυτή τη στιγμή δεν γνωρίζει ποια θα είναι η μετέπειτα κατάσταση λόγω COVID, έτσι. Έτσι ακριβώς. Πλέον πάμε σε πολύ περισσότερο, δεν θα το έλεγα last minute, αλλά το booking window κλείνει σε μεγάλο βαθμό. Δηλαδή, αυτό που βλέπαμε τα περισσότερα ξενοδοχεία, ειδικά τα resorts, το 90% της high season Ιούλιο-Αύγουστο να κλείνει από τον Ιανουάριο με early bookings. Αυτό νομίζω τώρα δεν θα το έχουμε. Δεν θα το δούμε, τουλάχιστον για αυτό το χρόνο, ίσως και λίγο για τον επόμενο χρόνο. Άρα θα πρέπει να δούμε όμως, όταν πάμε να κάνουμε το μείγμα των καναλιών, το επόμενο βήμα δηλαδή είναι να δούμε πώς θα δημιουργήσουμε αυτό το μείγμα των καναλιών. Πώς θα επιλέξουμε αυτά τα κανάλια βάσει των κριτηρίων που είπαμε παραπάνω. Καταρχάς, θα πρέπει να θέσω κάποιους στόχους. Το πρώτο είναι η διασπορά κινδύνου. Δεν μπορώ να εξαρτώμαι από ένα κανάλι. Θα πρέπει να ορίσω και να βάλω τις διαθεσιμότητες μου σε διαφορετικά κανάλια, σε διαφορετικές αγορές. Για να μην εξαρτώμαι είτε από ένα κανάλι, είτε από μια αγορά. Και αν συμβεί κάτι σε μια αγορά, για κάποιον λόγο σταματήσει η κίνηση, δεν έχω πωλήσεις. Θα πρέπει να ορίσω τις πωλήσεις μου για κάθε κανάλι. Το τι θέλω στο κάθε κανάλι να κάνω. Marketing. Θα χρησιμοποιήσω κανάλι για να αυξήσω την έκθεση στο διαδίκτυο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό οποιαδήποτε αναζήτηση, οπουδήποτε, ασχέτως αν είναι μέσω OTA ή απευθείας, να υπάρχει το κατάλημά μου στα αποτελέσματα. Όταν κάνει κάποιος, οι περισσότεροι ξεκινάνε μέσω Google αναζήτηση. Άρα ή μέσω MetaSearch, όπως είπαμε προηγουμένως. Άρα λοιπόν είναι σημαντικό να το έχω εκεί. Θα πρέπει να κάνω τοποθέτηση προϊόντος. Να τοποθετήσω ώστε το πουλάω. Είπαμε, έχω ένα προϊόν. Θα πρέπει να ξέρω το προϊόν μου και να ξέρω πώς το πουλάω. Και φυσικά ένας άλλος στόχος θα μπορούσε να είναι άνοιγμα νέων αγορών. Να δω πώς μπορώ να μπω σε νέες αγορές, γιατί προφανώς έχουν ενδιαφέρον, είτε αυτά είναι με οικονομικο-κοινωνικά κριτήρια, όπως είπαμε προηγουμένως, είτε γεωγραφικά. Και από εκεί και πέρα πάμε στα επιμέρους στοιχεία, τα οποία θα πρέπει να δούμε όσον αφορά τα ερωτήματα και τους παράγοντες που θα πρέπει να ληφθούν υπόψη. Αν ο OTA προσφέρει ένα τμήμα της αγοράς, το οποίο δεν μπορώ να φτάσω εγώ άμεσα, απευθείας, πώς θα υποφεληθώ από γεωγραφικό και δημογραφικό στόχο της συγκεκριμένης αγοράς, πώς θα προσεγγίσω δηλαδή τα ακροατήρια με τους OTAs, τι σύνδεση με τον πελάτη θέλουμε. Θέλω να έχω απευθείας σύνδεση, θέλω να έχω μέσω OTA. Ο OTA πώς λειτουργεί? Γιατί πολλές φορές ακούμε ότι δεν είναι δικός μου πελάτης, είναι πελάτης της Booking. Δεν είναι πελάτης της Booking, είναι δικός της πελάτης. Σε εσάς πληρώνει. Άρα, από τη στιγμή που πληρώνει στο ξενοδοχείο, είναι πελάτης του ξενοδοχείου. Και έχει την ευθύνη για όλο αυτό. Επίσης, αν μπορεί να μου διευκολύνει ο OTA μια άμεση επαφή με τον πελάτη, ένα πολύ σημαντικό, λειτουργική επαφή. Βέβαια, η λειτουργική επαφή έχει να κάνει περισσότερο, δηλαδή το σύστημα, το extra που θα χρησιμοποιήσουμε, περισσότερο με το στήσιμο, το setup του ξενοδοχείου. Από εκεί και πέρα, όλη η διαδικασία γίνεται μέσω channel manager.
Που σημαίνει ότι αν μπω μια φορά και κάνω το ψηφιακό μου προφίλ και κάθε φορά που έχω μια ανανέωση 1-2 φορές το χρόνο κάνω τις αλλαγές, τότε είναι όλα εντάξει, δεν χρειάζεται να κάνω πολύ περισσότερα πράγματα. Το channel manager θα κάνει όλη τη δουλειά, την υπόλοιπη δουλειά. Όπως επίσης η διαδικασία κράτησης και τα τυχόν voucher, αν η διαδικασία όλη αυτή υποστηρίζεται από την επιχείρησή μου. Και φυσικά τα διάφορα groups. Ήθιστε να επιλέγουμε κανάλια που ανοίγουν σε μεγάλα groups, έτσι ώστε να έχουμε τη δυνατότητα κάθε διαθεσιμότητα με μία εγγραφή, δηλαδή να εμφανίζουμε είτε σε εξειδικευμένα κανάλια, είτε που πουλάνε σε συγκεκριμένες αγορές, είτε αυτό είναι corporate, είτε αυτό είναι λιανική, είτε είναι σε γεωγραφικά κριτήρια κτλ. Ένα άλλο σημείο το οποίο θα πρέπει να δούμε είναι πώς θα γίνει η εγγραφή. Τι όρους και προϋποθέσεις. Πάρα πολύ σημαντικό, το οποίο πολλές φορές δεν του δίνουμε σημασία και μπορεί να έχει αντίθετα αποτελέσματα. Γιατί ναι, μεν συμφωνούμε, βάζουμε το κατάλημά μας, αλλά αυτό που παίρνουμε, η πληρωμή, οι προμήθειες αλλάζουν, δεν έχουμε πλήρη πρόσβαση και του καθεξής. Αντικατοπτρίζουν τον τύπο του καταλήμματός μας ή υπάρχουν σημεία που θα λειτουργήσουν σε εμπόδια. Πώς λειτουργεί το σύστημα αυτό, είναι για συγκεκριμένες αγορές. Οι πολιτικές ακυρώσεων, συμφωνώ με τις δικές μας. Πολλά συστήματα έχουν στάνταρ πολιτικές ακυρώσεων, πρέπει να επιλέξουμε. Εμείς θέλουμε να έχουμε την ευελιξία ή μπορεί να αλλάζουν οι πολιτικές χωρίς να ενημερωνόμαστε. Το οποίο το είδαμε μέσα στην εποχή, έτσι, στην COVID εποχή. Επιστροφές χρημάτων και πώς αυτές διαμορφώνονται. Η ευελιξία για τυχόν αποζημιώσεις για non-show. Το βλέπουμε και έχετε πιστεύω, περισσότερη πολύ καλή εμπειρία, γιατί το βλέπουμε συχνά αυτό. Και φυσικά τα νομίσματα πληρωμής. Γιατί όταν μιλάμε για περισσότερα κανάλια, πέρα από τα γενικά που γνωρίζουμε και που πάνε σε ειδικές αγορές, εξειδικευμένες αγορές, και ο πελάτης αγοράζει όχι σε ευρώ, αλλά στο δικό του νόμισμα, τότε μπορεί να έχουμε σοβαρό πρόβλημα. Γιατί η αλλαγή του νομίσματος μπορεί να μας κοστίσει και 3 και 5%. Που σημαίνει αυτό το βάζουμε πάνω στην προμήθεια. Άρα θα πρέπει να ξέρουμε αν υποστηρίζει το σύστημα αυτό, το κανάλι αυτό, τα πολλαπλά νομίσματα. Θωμά, θα κάνω λίγο το δικηγόρο του διαβόλου εγώ σε αυτή την περίπτωση. Έτσι, έρχονται πολύ απλά, μπορεί να σε ρωτήσει κάποιος ξενοδόχος πώς μπορώ να ξέρω όλη την πληροφορία αυτή εγώ τη στιγμή που αποφασίζω να πάω σε ένα κανάλι. Δηλαδή υπάρχει αυτό το support σε εισαγωγικά από την ομάδα μας, έτσι ώστε να τους εξηγήσουμε το contractual κομμάτι, το κομμάτι του συμβολέου βεβαίως. Αυτό που λογικά ξεκαθαρίζει από το προηγούμενο slide είναι ότι πριν ακόμα υπογράψει ένας πελάτης, θα πρέπει να διαβάζει και το συμβόλαιο. Το ότι το έχει κάποιος συνάδελφός του ξενοδόχος, το οποίο βρίσκεται στην ίδια περιοχή, δεν σημαίνει αυτόματα ότι για το δικό του κατάλημα οι όροι και οι προϋποθέσεις που έχει θέσει το κανάλι, τιμολογιακά, είναι βάσιμες για το δικό του το ξενοδοχείο, έτσι. Ναι. Αυτό που κάνουμε εμείς είναι ότι κάθε φορά που συνδεόμαστε με ένα κανάλι, με ένα καινούριο κανάλι, και αυτό ουσιαστικά που κάνω προσωπικά εγώ, ζητάω πληροφορίες για βασικά πράγματα. Όπως έχει να κάνει καταρχάς με τις προμήθειες, με την προμήθεια, με τη διαδικασία των προσφορών, με την ελευθερία του stop sale, που είναι πολύ σημαντικό, το να μηδενίζουν ή όχι τις διαθεσιμότητες ή να σταματάνε τις κρατήσεις. Και με αυτόν τον τρόπο έχουμε και φυσικά κάποια άλλα στοιχεία, τα οποία είναι τα βασικά στοιχεία. Δεν μπορούμε να έχουμε από κάθε κανάλι το συμβόλαιο. Προφανώς δεν μας το δίνουν σε εμάς, αλλά έχουμε κάποιες βασικές πληροφορίες, έτσι ώστε να κατευθύνουμε τους ξενοδόχους, να πούμε ότι εκεί είναι, αλλά ξέρεις, έχει το νου σου, γιατί μπορεί να συμβεί αυτό και αυτό. Ή σε κάποια κανάλια ξέρουμε ότι μπορούν να ζητούν, κάνουν αξιολόγηση πριν, ή ζητάνε ένα ποσό εγγραφής, κάνουν αξιολόγηση και μπορεί αυτό το ποσό να χαθεί. Άρα θα πρέπει να τους ενημερώσουμε και εμείς σε αυτό που κάνουμε τουλάχιστον, έτσι. Και πάντα σε κάθε καινούριο κανάλι ζητάμε και πληροφορίες, επιπλέον πληροφορίες, και μάλιστα μας δίνουν και στατιστικά στοιχεία, έτσι ώστε να έχουμε και το τι κίνηση γίνεται, να έχουμε μια καλύτερη εικόνα από τις αγορές κτλ. Για να μπορούμε αυτά φυσικά εμείς δεν τα χρειαζόμαστε για προσωπική χρήση, να τα δίνουμε στους πελάτες. Μεταμεταδεύσεις επίσης στους πελάτες. Εκείνη η ουσία και έχω πολλές ερωτήσεις από πελάτες γενικότερα, είναι κατά πόσο αν μπορούμε εμείς να τους βοηθάμε. Και αυτό που προσπαθώ βασικά σου έκανα την ερώτηση για να ξεκαθαρίσει ότι δεν είναι απλά ότι δίνουμε το τεχνολογικό προϊόν το οποίο θα τους βοηθήσει να βάλουν παραπάνω κανάλια, θα έχουν την ευκολία χρήσης.
γλιτώνοντας χρόνο, μπαίνοντας ξεχωριστά σε κάθε κανάλι, περνώντας τη μέση διαθεσιμότητα. Αλλά έχουμε και ένα συμβουλευτικό χαρακτήρα επάνω στο κομμάτι των καναλιών, έτσι ώστε ο ξενοδόχος τελικώς να μπορεί να ξεχωρίζει ποιο κανάλι στην πραγματικότητα κάνει για το ξενοδοχείο του, έτσι. Ναι, και αυτό που κάνουμε τις περισσότερες φορές είναι ότι όταν υπάρχει ερώτηση για ποια κανάλι να χρησιμοποιήσω, ποτέ δεν, μάλλον τις περισσότερες περιπτώσεις δεν λέμε ότι ξέρεις αυτό και αυτό. Εκτός αν είμαστε σίγουροι εκείνη τη στιγμή, γνωρίζουμε από πριν ή καιρό το κατάλημα και μπορούμε να πούμε. Τις περισσότερες φορές το συζητάμε και μεταξύ μας και βλέπουμε ιδιαίτερα στοιχεία, γιατί είπαμε ότι το κάθε ξενοδοχείο πουλάει συγκεκριμένο προϊόν. Δεν είναι απλά ένα ξενοδοχείο, όπως όλα τα ξενοδοχεία. Το κάθε ξενοδοχείο είναι διαφορετικό. Έτσι. Θα πρέπει να το βάλουμε καλά στο μυαλό μας αυτό. Άρα δεν μπορούμε να πούμε ότι ξέρεις τι, ωραία, αυτό και αυτό το κανάλι τελείωσε. Θα πρέπει να δούμε ποιες ιδιαιτερότητες έχει, τι ανάγκες έχει, τι μπορεί να κάνει επιπλέον το ίδιο το ξενοδοχείο, για να δούμε και μετά το κάθε κανάλι που θα προτείνουμε, όπως αναφέρομαστε και εδώ πέρα στη διαφάνεια, όπως λέω, τι αξία θα δώσει το κατάλημα. Είναι πολύ σημαντικό και πολλές φορές θα πρέπει να ξέρουμε και ιδιαίτερα, να μάθουμε ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, όπως και το τελευταίο σημείο το οποίο αναφέρω, το πώς εμφανιζόμαστε αποτελέσματα. Για την Booking ξέρουμε, τουλάχιστον στη διαδικασία την αρχική, όπως επίσης και την Expedia. Υπάρχουν όμως κανάλια τα οποία λειτουργούν αντίστροφα. Κανάλια τα οποία τύπου Airbnb. Η Airbnb με την πρώτη εγγραφή, αυτοί που γράφονται τελευταία, εμφανίζονται πρώτα στα αποτελέσματα. Έτσι ώστε για να δώσουν μια όθηση. Δεν συμβαίνει το ίδιο στην Booking.com ή σε άλλα κανάλια. Άρα λοιπόν θα πρέπει να ξέρουμε στο κάθε κανάλι πώς λειτουργεί στα αποτελέσματα, γιατί έχουμε προτείνει κανάλια και μετά από κάποιο διάστημα έρχεται ο ξενοδόχος και λέει «Μα δεν πήρα μια κράτηση. Τι θα πρέπει να κάνω?» Υπάρχουν συστήματα τα οποία θα πρέπει να οριμάσει μέσα η διαδικασία. Θα πρέπει και ένας τρόπος να οριμάσει είναι να μπαίνουμε στο έξτρα και να αλλάζουμε πληροφορίες, να ανανεώνουμε πληροφορίες, να βάζουμε πλέον φωτογραφίες, να βγάζουμε, που σημαίνει ότι αυτό υπάρχει κίνηση. Όσο περισσότερη κίνηση υπάρχει, τόσο περισσότερο οθείται προς τα πάνω το κατάλημα. Και επειδή έχει το channel manager επίσης, αυτό που λέω σε πολλούς ξενοδόχους είναι ότι πειραματιζόμαστε. Ναι, ναι. Δεν σημαίνει ότι 100% αυτό που θα πούμε εμείς ότι θα είναι fit στα δεδομένα του ξενοδοχείου. Σημαίνει ότι όπως επίσης και στη μηχανή κρατήσεων, όταν κάνουμε κάποια ανάλυση για τη μηχανή κρατήσεων, έτσι συμβαίνει και στα κανάλια. Θα πρέπει να πειραματιζόμαστε με κάθε τι που μας δίνει το κανάλι, αντίστοιχα να φιλτράρουμε αυτά που είναι σωστά για τη δικιά μας επιχείρηση. Έτσι. Αντίστοιχα, έχω ακούσει, θα πάω στην Booking συγκεκριμένα, που σας καλεί ή έχετε κάποιες ειδοποιήσεις πίσω στο extra της Booking να εκμεταλλευτείτε κάποιες καινούργιες λειτουργίες που έχουν, οι οποίες έχουν αντίκτυπο όμως επάνω στην τιμή σας. Το Genius, θα σας πω το απλό που το ξέρετε όλοι, δίνοντας καλύτερη τιμή σε κάποιους επαναλαμβανόμενους πελάτες που έρχονται από την Booking. Αυτό έχει σαν αντίκτυπο όχι μόνο να δίνετε προμήθεια, αλλά να δίνετε μία επιπλέον έκπτωση στις ήδη υπάρχουσες εκτόσεις. Επομένως, κάθε τι πρέπει σιγά σιγά να φιλτράρετε από τον ίδιο τον ξενοδόχο. Έτσι είναι, γιατί έχουμε πολλά θέματα πολλές φορές που αντιμετωπίζουμε αυτό ειδικά με την Booking, με τις προσφορές της Extra ή με την Expedia. Παλιότερα, όταν έμπαινε στο Channel Manager και ερχόταν τα πακέτα, τα packages, οι κρατήσεις, τα οποία ναι, μεν ωραία, προωθείται περισσότερο, αλλά διαφοροποιείται η τιμή. Η τιμή που παίρνουμε τελικά είναι, τα χρήματα που παίρνουμε στην κράτηση είναι πολύ λιγότερα. Άρα λοιπόν θα πρέπει, γι' αυτό λέω ότι θα πρέπει το κάθε κανάλι, πέρα από τα βασικά στοιχεία τα οποία εμείς μπορούμε να δώσουμε, θα πρέπει το κάθε κανάλι να μπορεί να προσαρμοστεί στην πολιτική. Είναι αυτό που ανέφερα στην προηγούμενη διαφάνεια. Αν δεν μπορεί να προσαρμόσουμε το κανάλι στην πολιτική μας, τότε δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε κιόλας. Δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να μου ορίζει το κάθε κανάλι το πώς θα δουλέψω εγώ. Το κάθε ξενοδοχείο έχει τη δική του πολιτική όσον αφορά την προώθηση, διανομή, πώληση, τιμολογιακή πολιτική. Άρα λοιπόν θα πρέπει να δουλέψουμε, να λειτουργήσουμε αυτόν τον τρόπο. Άρα ερχόμαστε στο κομμάτι το ότι το Channel Manager, θα ξεκινήσουμε λίγο πάλι τη συζήτηση, την οποία λογικά θα κλείσουμε σε αυτό το κομμάτι, είναι ότι εκμεταλλευόμενοι τις λειτουργίες του Channel Manager, που είναι πολλαπλές, και ελπίζω να υπάρξει και ένα άλλο webinar σε στυλ presentation παρουσίασης επίσης του διαχειριστικού κομματιού του Channel Manager, έτσι ώστε να δουν οι πελάτες ότι
είναι πολύ εύκολο να διαχειριστεί από τη στιγμή που γίνει μια παρουσίαση και εκμάθηση στον εκάστοτε ξενοδόχο. Είναι ότι όλα αυτά, το μείγμα των καναλιών, το να προσθέτω παραπάνω κανάλια μέσα στο Channel Manager, να ανοίγω τις αγορές, να ανοίγω διαφορετικό διάβλο στην κινέζικη αγορά, στη ρώσικη αγορά, στην ευρωπαϊκή αγορά, αυτό σου δίνει όλο και μεγαλύτερες πιθανότητες έτσι ώστε να έχεις απευθείας πωλήσεις. Βλέπω στην παρουσίασή σου ότι έχεις επίσης και ένα slide που αναφέρεται στο κόστος καναλιών σε αντιμέτωπη κατάσταση με τις απευθείας κρατήσεις. Θέλω να καταλάβει ο κόσμος ότι πηγαίνοντας μέσω του Channel Manager και ανοίγοντας όλο και περισσότερα κανάλια, έχουμε αυτό το brand awareness που σημαίνει με λίγα λόγια ότι ξέρει ποιο είναι το κατάλημά σας. Μπορεί ο πελάτης που αναζητεί στο ίντερνετ να ξέρει την περιοχή. Σίγουρα δεν ξέρει το κατάλημα, εκτός κι αν είσαστε ένα πεντάστερο πολύ καλό ξενοδοχείο, τετράστερο τέλος πάντων, το οποίο έχει διαφημιστεί. Άρα ερχόμαστε στο κομμάτι ότι για να ανακαλύψει, να βρει το όνομα του ξενοδοχείου σας, θα πρέπει να ψάξει την περιοχή και ήθιστε να βγουν τα κανάλια. Από εκείνο το σημείο και μετά, όταν μπει στο κανάλι, είναι αυτό που εξήγησε όλη η διαδικασία της ροής του πελάτη, είναι ότι αναζητεί την επίσημη ιστοσελίδα του ξενοδοχείου. Από εκεί και πέρα είναι όλη η δουλειά στο πώς θα μπορέσει να κρατήσει τον πελάτη, και αυτό είναι ένα ωραίο slide που έχεις βάλει στην παρουσίασή σου, Θωμά, το οποίο δείχνει ότι όσο προχωράμε και παλεύουμε επίσης αντίστοιχα και το Channel Manager, αυξάνοντας το μείγμα των καναλιών, αλλά και παίζοντας μετά με τη μηχανή κράτησης και όλες τις υπηρεσίες που προσφέρει, πώς μπορούμε να γλιτώσουμε χρήματα και ποια είναι η διαφορά τελικά στις πωλήσεις μας. Είναι σημαντικό ότι καταρχάς δεν σημαίνει ότι από την στιγμή που από μια περίπτωση που φεύγουμε από τον OTA, η κράτηση μάλλον έρχεται απευθείας, απλά η διαφορά είναι η προμήθεια. Η διαφορά μπορεί να είναι πολλαπλή. Δεν είναι μόνο η προμήθεια, γιατί μπορούν να δώσουν μια έκπτωση στην απευθείας κράτηση για να κρατήσουμε τον πελάτη, αλλά είναι τα έξτρα τα οποία μπορούμε να διαχειριστούμε τον πελάτη, με τον οποίο μπορούμε να δημιουργήσουμε μια άλλη σχέση και μπορούμε να έχουμε ένα διαφορετικό οικονομικό αποτέλεσμα. Και αυτό σημαίνει ότι τελικά το κόστος των καναλιών των OTAs είναι σίγουρα πολύ μεγαλύτερο στην τελική, αν προσθέσουμε όλα αυτά τα επιμέρους στοιχεία, από ό,τι είναι στην απευθείας κράτηση, και φυσικά το κέρδος είναι σαφώς μεγαλύτερο. Και σίγουρα είναι ένας τρόπος για να δούμε στο τέλος ότι θα πρέπει να δημιουργήσουμε όλο αυτό το μείγμα των καναλιών, λιανικής, χονδρικής, εναλλακτικά κανάλια, πολύ σημαντικό μέσω της μηχανής κράτησης ούτως ή άλλως, τα meta-search που μπορούμε να Trivago, TripAdvisor, Google, όπως επίσης και offline, tour operators, δηλαδή θα πρέπει να κάνουμε, είπαμε ότι ο βασικός στόχος είναι να κάνουμε διασπορά κινδύνου. Αλλά πέρα από τη διασπορά κινδύνου, κάνουμε και brand awareness. Το ξενοδοχείο μου υπάρχει παντού. Οπότε, αν υπάρχει παντού και εκμεταλλευτώ αυτό το ποσοστό, το μέσο ποσοστό των χρηστών, των ταξιδιωτών που μπαίνουν και στην ιστοσελίδα, αμέσως έχω δημιουργήσει μια δυναμική προς τις απευθείας κρατήσεις. Αν αυτό το μέσο όρο που είδαμε προηγουμένως, να πάω πάλι στη διαφάνεια αυτή, τα στατιστικά που έχουμε από το Channel Manager, από την ιστοσελίδα από το 6,2% στο 6,5% αυτή τη στιγμή, που είναι ακόμα πολύ χαμηλό σε σχέση με το 30%-32% που είναι οι αλυσίδες οι μεγάλες, ή το πάνω από 20% που είναι στην Αμερική. Θα δούμε λοιπόν ότι έχουμε ένα τεράστιο περιθώριο. Όσο περισσότερο αυξάνεται αυτό το ποσό των direct κρατήσεων, τόσο περισσότερο αυξάνεται και το κέρδος στην επιχείρησή μας. Και δεν μιλάμε, επειδή μιλάω από πλευράς μηχανής κρατήσεων, εγώ που είμαι πιο εξειδικευμένος από σένα, Θωμά, είναι ότι αυτό που θέλουμε να καταφέρουμε στο τέλος είναι όχι να πουλάμε μόνο bed and breakfast, δηλαδή όχι μόνο διαμονή και κάποιο extra supplement που πουλάμε, πρωινό, half board κτλ. Είναι να μπορούμε μέσω της απευθείας πώλησης να ορίζουμε και να διαφοροποιούμε το προϊόν. Άρα θα μπορούσα να φτιάξω, έχουμε κάτι καινούργιο που τρέχει στο Book Online Now, τη μηχανή κρατήσεων τώρα, που ονομάζεται Package Deals. Που σημαίνει να μπορώ να φτιάξω ενσωματωμένες έξτρα υπηρεσίες μέσα από την απευθείας πώλησή μου, όπως είναι spa, μπορεί να είναι κάποιο εστιατόριο, κάποιο μπαρ το οποίο θέλω να πουλήσω κάτι. Άρα να μην πουλάω μονάχα τιμές
με πρωινό και διαμονή, αλλά να μπορώ να προσθέτω και έξτρα υπηρεσίες που πουλάει το ξενοδοχείο. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί αυτές τις έξτρα υπηρεσίες δεν μπορώ να τις δομήσω σαν πακέτο στα κανάλια. Άρα το brand awareness και το πώς εμφανίζεται το ξενοδοχείο και η αναγνωρισιμότητα, το brand awareness είναι η αναγνωρισιμότητα του ξενοδοχείου, σιγά σιγά πώς μπορεί να έχει θετικό αντίκτυπο στις απευθείας πωλήσεις, όχι μόνο των δωματίων και της διαμονής, αλλά και των έξτρα υπηρεσιών του ξενοδοχείου. Υπάρχει στο chat, άμα δεις, Θωμά, υπάρχει μια ερώτηση για το παράδειγμα που έδειξες με απευθείας πωλήσεις. Μπορείς να τη διαβάσεις? Μισό λεπτάκι. Το παράδειγμα που έχετε είναι τα worst case scenario για OTA και best case για direct. Γιατί OTA είναι με 20% commission και μεγαλύτερο internet marketing. Αλλά επίσης τα exams είναι με δεδομένο ότι έχετε το ίδιο revenue από direct και OTA. Όσον αφορά το ποσό της προμήθειας, το ποσό είναι, ο μέσος όρος είναι 20%. Γιατί ξεκινώντας η Booking μπορεί να έχει το 15%, αλλά ξεκινάμε από 15%, η Expedia 20%, αλλά έχουμε και τα χονδρική, στα οποία η προμήθεια μπορεί να είναι στο 25% ή στο 30%. Άρα, από ό,τι βλέπουμε σαν μέση προμήθεια, στους OTAs είναι γύρω στο 20%. Γι' αυτό και όλα οι υπολογισμοί γίνονται με αυτό. Βλέπουμε ότι ένα μεγάλο ποσοστό των πωλήσεων των περισσότερων καταλυμάτων, σχεδόν 40% και περισσότερο πολλές φορές, γίνεται μέσω συστημάτων χονδρικής, που σημαίνει ότι η προμήθεια μπορεί να αυξάνεται. Και επίσης δεν είναι μόνο η προμήθεια, η βασική προμήθεια, αλλά πολλές φορές είναι, αν προσθέσουμε το promotion που βάζουμε, είτε αυτό είναι έκπτωση, Genius είτε οτιδήποτε άλλο, τότε η προμήθεια αυτή, ουσιαστικά αν το βάλουμε σαν προμήθεια, αυξάνεται και η προμήθεια. Άρα, σαν μέσο όρο, ουσιαστικά η προμήθεια θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι περισσότερο από 20%. Αν το υπολογίσουμε στις τιμές μάλλον που αγοράζει ο πελάτης, με την καθαρή τιμή την οποία μπαίνει τελικά στην επιχείρηση. Okay. Άρα τα tips που δίνεις, ο Πέτρος, αν δεν έχει απαντηθεί, ο Πέτρος μπορεί να ξαναγράψει μέσα οτιδήποτε ερωτήσεις έχει, δεν τίθεται ζήτημα. Από εκεί πέρα τα tips που μας δίνεις, που βλέπω σε αυτή τη διαφάνεια, τι είναι, Θωμά? Ανάλογα με τον τρόπο με τον οποίο θέλουμε να λειτουργήσουμε ένα κανάλι, όπως είπαμε προηγουμένως, ότι μπορεί να είναι για marketing, μπορεί να είναι για να κάνουμε, να υπάρχει έκθεση στο διαδίκτυο, μπορεί να είναι για βασικές πωλήσεις. Μπορούμε να δώσουμε συγκεκριμένο αριθμό διαθέσιμων δωματίων ένα κανάλι. Άρα, σε ένα κανάλι θα δώσουμε ένα δωμάτιο, να υπάρχει εκεί ένας τύπος δωματίων ή δύο τύποι δωματίων, για να υπάρχει ένα φαινόμενο στο ίντερνετ. Ή μπορούμε να ορίσουμε ότι τα τελευταία δωμάτια να πέφτουν, να είναι μόνο direct, έτσι ώστε να τα πουλάμε μέσα από το booking case του καταλύματος για να κλείνουν όλα, δηλαδή σε όλο οι OTAs. Επίσης, αυτοματοποίηση ή χειροκίνητη διαφοροποίηση των τιμών ανά κανάλι, το λεγόμενο channeling. Έτσι ώστε και αυτό έχει να κάνει περισσότερο. Εδώ βέβαια έρχονται και τα συστήματα revenue management που μπορούν να κουμπώσουν πάνω και να μας δώσουν τιμές, γιατί οι τιμές μας θα πρέπει να αλλάζουν. Κάθε αγορά δεν αγοράζει την ίδια στιγμή, την ίδια ώρα. Και κάθε χώρα μπορεί να αγοράζει με διαφορετική τιμή. Εμείς θέλουμε να πουλάμε διαφορετική τιμή. Άρα θα πρέπει να το δούμε γι' αυτό, πώς μπορούμε σε κάθε κανάλι να ορίσουμε, ανάλογα με την αγορά που πουλάει, να ορίσουμε και διαφορετική τιμή. Η τιμολογική μας πολιτική πρέπει να προσαρμόζεται και στις αγορές μας, στις αγορές στόχου. Όπως επίσης και μόνιμη μειωμένη τιμή στο Booking Engine. Αν και αυτό έχει να κάνει με αυτούς που είναι price sensitive πελάτες και όχι σε αυτούς που θέλουν την ασφάλεια, δηλαδή πλέον της απευθείας κράτησης και της απευθείας επικοινωνίας με το κατάλημα. Όπως επίσης και σύνδεση της αυξομοίωσης της διαθεσιμότητας με αυξομοίωση των τιμών, το λεγόμενο yielding. Να αυτοματοποιήσουμε δηλαδή τη διαδικασία, έτσι ώστε ανάλογα με το τι ζήτηση έχουμε, ανάλογα τι κρατήσεις γίνονται, να μην χρειάζεται κάθε φορά ή να ξεχνιόμαστε να μας φεύγουν και να έχουμε με μια χαμηλή τιμή να έχουμε κρατήσεις να γεμίζει το ξενοδοχείο, αλλά να μπορούμε ανάλογα με το τι ζήτηση έχουμε, τι κρατήσεις υπάρχουν και πόσο μειώνουν τη διαθεσιμότητα, να αυξάνονται και απευθείας τις τιμές. Μικρά tips τα οποία μπορούν να μας δώσουν ένα επιπλέον, πρώτα απ' όλα, πλεονέκτημα όσον αφορά στην τελική τιμή στον τελικό καταναλωτή, αλλά και από την άλλη να μας δώσουν και ένα επιπλέον ποσοστό στα τελικά έσοδα και στο κατάλημα. Okay.
Δεν ξέρω, έχεις να προσθέσεις κάτι άλλο σε σχέση με όλες τις διαφάνειες? Συγγνώμη που σε πήγα λίγο πάνω κάτω, αλλά προτίμησα να το κάνω έτσι, ναι, για να είναι λίγο πιο κατανοητό στους φίλους μας που είναι μαζί, έτσι ώστε να καταλαβαίνουν και αυτοί το πώς δουλεύει. Αυτά είναι τα στοιχεία της Hotel Availability. Πέτρο, έχω μοιράσει επίσης σχετικά με τη δεύτερη ερώτησή σου. Θα ήθελα να μας περάσει ένα emailάκι να σου εξηγήσει μέσω email ο Θωμάς και εγώ ακριβώς πώς βγάζουμε περίπου τον αλγόριθμο εμείς για να καταλαβαίνουμε το μέσο όρο. Δεν μιλάμε. Αναφέρει μια ερώτηση ο κύριος Πέτρος μέσα στο chat σχετικά πάλι με το τελικό slide. Θα προτιμούσα να του πω ότι δεν το βάζει ο Θωμάς σαν προμήθεια επάνω το ότι βλέπει το Genius. Αναφέρει απλά ότι στην προκείμενη περίπτωση το Genius ξαναρίχνει την τιμή. Επομένως είναι σαν τύπου προμήθεια. Είναι σαν να πληρώνεις ξανά τον OTA ένα ποσοστό παραπάνω. Εκεί πρέπει να εστιάζεις την προσοχή. Τώρα το μέσο όρο που έβγαλε ο Θωμάς ήταν ένα κομμάτι που έχουμε δει μέσω της στατιστικής, μέσω της μηχανής κρατήσεων της απευθείας πωλήσης και της πωλήσης των καναλιών. Μαζί με όλα αυτά, θα ήθελα να πω ότι πολλοί θα μας ρωτήσουν βεβαίως πώς μπορούν να βρουν περισσότερα στατιστικά. Εμείς, σαν ομάδες, με τα επιμελητήρια τρέχουμε τρέχουμε κάποια στατιστικά τα οποία είναι ελεύθερα στο κοινό. Το ίδιο και η Hotel Availability σε αυτή τη στιγμή θα το τρέξει με τα επιμελητήρια σποράδων, αν δεν κάνω λάθος, έτσι, σωστά. Ναι. Θα τρέξουμε κάποια στατιστικά, έτσι ώστε να μπορείτε να βλέπετε κάποια στοιχεία. Και επίσης, εμείς, σαν Google Night Now και με τα νέα μέσα, τρέχουμε ένα site το οποίο λέγεται Παρατηρητήριο Τουρισμού. Επομένως, θα μπορείτε εκεί να βλέπετε τις αναζητήσεις, τα requests, τις επερωτήσεις που υπάρχουν αυτή τη στιγμή από διάφορες χώρες, έτσι, όπως επίσης και τις κρατήσεις από διάφορες χώρες. Και να βλέπετε πώς κάθε περιοχή περίπου λειτουργεί αυτή την περίοδο την οποία περνάμε με το COVID. Άρα, αυτό που θέλω να σας πω εν μέρει είναι ότι οι εταιρείες τεχνολογίας σαν και εμάς δεν πουλάμε απλά ένα προϊόν έχοντας τη λειτουργία του μονάχα. Είμαστε εδώ να σας σαπορτάρουμε και να μπορέσουμε να σας δίνουμε μία γνώση λίγο πιο ξεκάθαρη από όλους, έτσι ώστε και εσείς να μπορείτε σιγά σιγά να εκμεταλλεύεστε τα στοιχεία ή τις καινούργιες καινοτομίες τις οποίες βάζουμε είτε στο Channel Manager είτε στη μηχανή κρατήσεων. Θωμά, βλέπεις κάποιες ερωτήσεις απευθείας επάνω από τον κύριο Γιώργο Σκαρκάλα. Κάτι αναφέρει για το Genius, πάλι λογικά για το τελευταίο σου slide. Να πω λιγάκι όσον αφορά για αυτό που ανέφερα για Genius και οτιδήποτε άλλες προσφορές. Έχει να κάνει με αυτό που ανέφερες και εσύ, ότι ουσιαστικά μειώνει την τιμή. Το ίδιο και στα συστήματα χονδρικής. Όταν έχω net rate και το net μου είναι 25-30% χαμηλότερα από ό,τι είναι στα λιανική, σημαίνει ότι η προμήθεια αυτή το βάζω σαν προμήθεια. Οπότε όταν μειώνει η τιμή, η καθαρή τιμή την οποία βάζω εγώ στο σιρκάρι μου, στη τσέπη όπως λέμε, τότε σημαίνει ότι αυξάνεται το κόστος. Γιατί εγώ έχω ορίσει σαν μια μέση τιμή, το ADR ας το πούμε, μάλλον το ADR μειώνεται, η τιμή που πουλάω ουσιαστικά μειώνεται. Άρα θα πρέπει να δω ποια θα ήταν η τιμή αν η μέση τιμή που παίρνω από τα κανάλια και ποια είναι η μέση τιμή όταν παίρνω από απευθείας κρατήσεις. Και πολλές φορές, χωρίς να το καταλάβουμε, για να αυξήσουμε τις κρατήσεις, βάζουμε προμήθειες που οι προμήθειες μπορούν να ξεφύγουν. Γιατί έξτρα προμήθεια πάνω σε ένα Genius ή έξτρα προμήθεια πάνω σε recommended προμήθεια σημαίνει ότι αυτό μπορεί να ξεπεράσει κατά πολύ και το 20% και στο τέλος να μην έχοντας και package μέσα, προμήθεια package, μπορεί να είναι τελικά να ξεπεράσει και το 30%. Απλά αυτό που προσπαθείς πρακτικά να πεις, Θωμά, είναι ότι τα διάφορα κανάλια, στην προκείμενη πάλι αναφερόμαστε πολύ στην Booking σε Expedia γιατί είναι τα πλέον διαδεδομένα. Έτσι. Π.χ. τώρα αυτή την εποχή η Booking τρέχει κάτι καινούριο. Όποιος ξενοδόχος, γίνεται μια επερώτηση μέσα στο extranet της Booking αν θέλουν να συμμετέχουν σε ένα τύπου πορτοφόλι που δημιουργείται από τις απευθείας πωλήσεις των πελατών μέσω της Booking στους Genius πελάτες. Άρα τι τους δίνουν, τους επιστρέφουν κάποια χρήματα πίσω. Είναι
την προηγούμενη εβδομάδα έχει ανακοινωθεί αυτό από την Booking και ρωτάει τους ξενοδόχους αν θέλουν να συμμετέχουν. Αλλά αν δεν διαβάσεις τους όρους, να καταλάβεις ότι αυτό το συγκεκριμένο στην πραγματικότητα, το ότι δημιουργείται ένα πορτοφόλι για τον πελάτη της Booking, έχει αντίκτυπο στην πραγματική τιμή που πουλάει ο ξενοδόχος μέσα στην Booking, το καταλαβαίνει μονάχα όταν λαμβάνει την κράτηση. Έτσι, ξεχωρίζει και καταλαβαίνει όταν παίρνει την τελική κράτηση ότι τελικώς έχει ρίξει πολύ χαμηλά τη μέση τιμή του, η οποία δεν είναι βεβαίως αυτή που θέλει να πουλήσει στην αγορά. Από εκεί και πέρα, βλέπεις, θέλεις να ανοίξουμε μικρόφωνα ή όποιος θέλει να μπορέσει να μας στείλει την ερώτηση μέσω του chat εδώ, Θωμά? Να κάνω μια τελευταία έτσι, γιατί αναφερθήκαμε στις τιμές τελευταία. Το βασικό είναι για μένα, πέρα από τις τιμές και η προσαρμογή, όπως ανέφερα προηγουμένως, θα πρέπει η προσαρμογή των τιμών να είναι, ναι, μιλάμε για το parity rate, μιλάμε για ισοτιμία σε όλα τα συστήματα πωλήσεων, όλα τα κανάλια πωλήσεων, αλλά από εκεί και πέρα όμως θα πρέπει, ανάλογα με τις αγορές που απευθυνόμαστε, θα πρέπει να μπορούμε να πουλάμε, να ορίζουμε τιμολογιακή πολιτική που θέλουμε. Το ένα αυτό. Και το άλλο είναι, θα πρέπει και επιμένω σε αυτό, θα πρέπει να γυρίσουμε 2 βήματα πίσω για να δούμε το προϊόν μας και να κάνουμε τις στοχεύσεις της αγοράς, το πού θα στοχεύσουμε, σε ποιες αγορές, για να ξέρουμε σε ποιους θα πουλήσουμε, ποιους θέλουμε και ποιους δεν θέλουμε. Και επίσης και ποιες αγορές μας δίνουν, ποια έχουν μεγαλύτερη αξία για μας, σαν ξενοδοχείο, σαν κατάλημα. Άρα με αυτόν τον τρόπο έχω τη δυνατότητα να έχω πραγματικά περισσότερα ωφέλη και να έχω καλύτερο αποτέλεσμα στο τέλος. Και φυσικά το να μπορώ να κατακτήσω το μεγαλύτερο ποσό της αγοράς, αν είναι δυνατόν και το 100%. Okay. Αυτό, λοιπόν, θα προσπαθήσω, εφόσον δεν υπάρχουν κάποιες άλλες ερωτήσεις, απλά κατέγραψε αν μπορείς την ερώτηση του κύριου Πέτρου από το chat, Θωμά, αν μπορούσε να μας μοιράσεις, κύριε Πέτρο, που δεν γνωρίζω το επώνυμό σας, αν μπορούσε να μας μοιράσετε και ένα email να σας απαντήσει ξεκάθαρα ο Θωμάς τη σκέψη του σχετικά με το τελικό slide, θα ήταν καλύτερα για να μην τρώμε πολύ χρόνο σε άλλες ερωτήσεις που ίσως υπάρχουν, αλλά επίσης και κάποια που δεν μπορεί να τα κατανοήσει και όλα τα mail που είναι αυτή τη στιγμή στην ομάδα. Υπάρχουν κάποιες άλλες ερωτήσεις τις οποίες θα θέλατε να μας θέσετε σχετικά με το Channel Manager? Αυτό που μπορώ να πω εγώ είναι ότι θα προσπαθήσουμε ανά 10-15 μέρες να έχουμε τέτοιου είδους webinar, όχι μόνο με στατιστικά, αλλά σαν απευθείας παραδείγματα πάνω στη μηχανή κρατήσεων, πάνω στο Channel Manager, για να βλέπετε τις λειτουργίες, τι καινούργια πράγματα φτιάχνουμε, τι μπορείτε να εκμεταλλευτείτε, έτσι ώστε να κάνετε πιο εύκολα τη δουλειά σας, όχι μόνο σε θέμα χρόνου, αλλά για να μπορείτε να κατανοήσετε ποιες θα είναι οι στρατηγικές σιγά-σιγά που θα πρέπει να ακολουθήσετε είτε στο marketing είτε στις πωλήσεις σας. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση που θα ήθελε κάποιος να κάνει? Μπορούν, αν κάποιος θέλει να ανοίξει και μικρόφωνο. Βεβαίως, άλλη μόνο. Νομίζω ότι δεν βλέπω κάποιες ερωτήσεις. Θωμά, αν μπορείς να δείξεις την τελευταία απλά που έχει στα στοιχεία επικοινωνίας που θα μπορούσαν να περάσουν κάποιο email, θα σου ήμουν ευγνώμων. Ναι, θα πρέπει να μου ξανακάνεις host γιατί το έχω... Με έκανες. Λοιπόν, υπόσχομαι ότι έχω τα email όλων όσων ήταν μαζί μας. Θα σας περάσουμε ένα link επίσης που έχουμε τραβήξει live στο YouTube, αντίστοιχα και στο Facebook, το συγκεκριμένο webinar. Επομένως, αν έχετε κάποιες απορίες, ανά πάσα στιγμή, έχουμε αρκετό χρόνο δυστυχώς, γιατί είμαστε όλοι σε lockdown, επομένως θα μπορούσατε να ξαναδείτε κάποια σημεία που σας ενδιαφέρουν. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για τη συμμετοχή σας. Ευελπιστώ ότι, Θωμά, θα είμαστε και με άλλους καλεσμένους την επόμενη φορά, άλλους συνεργάτες από διάφορες εταιρείες, revenue management, που είναι σύγκριση τιμών, κάποια άλλα services που μπορούν να βοηθήσουν στις απευθείας πωλήσεις. Πιστεύω ότι θα είμαστε εδώ μαζί, να τους καλωσορίσουμε, να τους γνωρίσουμε στο κοινό. Πριν κλείσουμε, βλέπω συγγνώμη, θα μας ενδιαφέρουν, λέει, κανάλια που απευθύνουν το αμιγώς σε βίλες. Υπάρχουν πέραν της Airbnb πολλά τέτοια συστήματα, πάρα πολλά, τα οποία όμως
Μόνο ένα μέρος από αυτών, τα μεγάλα, συνδέονται με channel managers απευθείας με API σύνδεση. Βέβαια, υπάρχει δυνατότητα σύνδεσης της συγχρονισμού διαθεσιμότητας, με iCal, όπως αναφέρονται, αλλά υπάρχει μια πληθώρα καναλιών, τα οποία κάποια από αυτά τα έχουμε και στην ιστοσελίδα μας, στα στεμμένα κανάλια, που υποστηρίζουν iCal κιόλας. Και πέρα από εκεί πέρα είναι και εξειδικευμένα άλλο και με τις αγορές, δηλαδή συγκεκριμένες χώρες που απευθύνονται, προωθούν μάλλον βίλες από Ελλάδα σε συγκεκριμένες χώρες. Αυτό, αν θέλετε όμως, με ένα email μπορούμε να σας το στείλουμε την πληροφορία, τη λύση των καναλιών αυτών. Θοδωρή. Γεια σου, Κύρο. Καλησπέρα. Μπήκα εμβόλυμα. Κανένα πρόβλημα, ίσα. Ευχαριστώ, Θωμά. Ήταν τρομερά τα στοιχεία. Ήταν πραγματικά breathtaking για αυτούς που μας αρέσουν τα νούμερα. Ένα ενδιαφέρον στοιχείο είναι που απασχολεί όλους είναι μετά το COVID, κατά πόσο έχει αλλάξει το customer journey που οδηγεί σε ένα booking. Δηλαδή, ότι πλέον φαίνεται ότι κάποια πράγματα επηρεάζονται στη διαδικασία που πάμε για μια κράτηση. Έχεις κάποιο σχόλιο πάνω σε αυτό το Θωμά? Ναι, όπως έδειξα βασικά πριν από 2 εβδομάδες βγήκαν 2 μελέτες από το European Travel Commission και νομίζω τον Παγκόσμιο Οργανισμό Τουρισμού, από το βαρόμετρο που εκδίδει κάθε τόσο, τα οποία ουσιαστικά μελετήσανε Σεπτέμβρη τα ταξιδιώτες στην Ευρώπη. Αυτό που παρατηρήσαμε, που φαίνεται, είναι σε μια διαφάνεια που είχα κιόλας στην αρχή, ότι ένα μεγάλο ποσοστό πλέον που μεγαλώνει σε σχέση με άλλες, σε σύγκριση μάλλον παλιότερες έρευνες, ότι ο πελάτης πλέον θέλει την απευθείας, κοιτάζει περισσότερο απευθείας κράτηση στο ξενοδοχείο, λόγω του ότι δημιουργήθηκαν πάρα πολλά προβλήματα μέσω των OTAs, με το γίνεται ακύρωση, δεν γίνεται ακύρωση, θα πάρει τα χρήματα πίσω, θα πάρει voucher, τι θα γίνει. Οπότε, μεγάλο ποσό των Ευρωπαίων τουλάχιστον ταξιδιωτών προσανατολίζονται, λένε ότι θα θέλουν να κάνουν την κράτηση πλέον κατευθείαν στο κατάλημα, μέσω του ιστοσελίδας κτλ. Έτσι ώστε να έχουν άμεση επικοινωνία για οτιδήποτε συμβεί, να έχουν άμεση επικοινωνία με το ίδιο το κατάλημα. Άρα υπάρχει μια μετατόπιση και αυτό είναι το θετικό. Γι' αυτό είπαμε ότι ναι, μεν ξεκινάει από η όλη διαδικασία από τα meta search, Google ή Trivago ή TripAdvisor, αλλά ουσιαστικά μεταφέρεται μεγάλο ποσό από αυτό, μεγαλύτερο ποσό από ό,τι ήταν πριν, στην απευθείας στο ξενοδοχείο. Για να έχει και την ασφάλεια αυτή ότι μιλάω απευθείας με το κατάλημα, οτιδήποτε και να συμβεί. Άρα παίζει ένα ρόλο επίσης, το COVID παίζει ένα ρόλο. Έτσι. Άρα μέσα στην όλη ροή της κράτησης έχει μπει και η ερώτηση, είναι το ξενοδοχείο έτοιμο ως προς πλευράς όλων των δεδομένων που υπάρχουν για τον COVID? Μία ερώτηση. Δεύτερη ερώτηση. Είναι και επίσης, Θοδωρή, είναι επίσης και το κομμάτι της αλλαγής του target audience που το ανέφερε ο Θωμάς πολύ σωστά. Φέρουμε ένα πολύ συγκεκριμένο παράδειγμα του, παραδείγματος χάρη Σαντορίνη, η οποία παραδοσιακά ήταν Αμερικανοί, Αυστραλοί, Νεοζηλανδοί ως ένα μεγάλο target audience, οι οποίοι αυτή τη σεζόν του 20 εξαλειφθήκαν εξαιτίας της απαγόρευσης των πτήσεων και επισκέψη να φύγουν από Αμερική προς άλλες χώρες. Οπότε έχουμε και μία μετατύπωση και από εκεί πέρα σε αυτά τα κοινά. Οπότε, όπως πολύ σωστά είπατε στην παρουσίαση, θα πρέπει να κοιτάξουμε για τα καινούρια αυτά κοινά που πρέπει να προσελκύσουμε. Διαφορετικά, θα πρέπει να παραμείνει η Σαντορίνη όλη την περίοδο lockdown μέχρι να μπορέσουν οι Αμερικάνοι να ταξιδέψουν. Ναι, αυτό φαίνεται στις έρευνες. Καταρχάς, να πούμε ότι για το 2021, για τη σεζόν τουλάχιστον, αφού μιλάμε για σεζόν, τα δεδομένα θα είναι ότι το booking window θα είναι πολύ μικρότερο. Η κράτηση δηλαδή θα είναι πολύ πιο κοντά στην άφιξη. Ένα αυτό. Ένα δεύτερο είναι ότι θα είναι γενικά μειωμένος. Λένε ότι το υπολογίζουν 40 με 50% του τουρισμού του 2019. Και επίσης αυτό που βλέπουμε από τη στοιχεία είναι ότι θα έχουμε, ναι, δεν θα έχουμε Αμερικάνους, Ασιάτες, Σαντορίνη, Μύκονο κτλ. Αλλά θα έχουμε μεγαλύτερο ποσοστό Ευρωπαίων λόγω του ότι θα μείνουν στο εσωτερικό της Ευρώπης. Λόγω φόβου δεν θα μετακινηθούν εκτός Ευρώπης. Άρα ένα μέρος από αυτούς που θα χαθούν θα καλυφθούν από τους Ευρωπαίους που δεν θα πάνε σε άλλες χώρες. Μέχρι εκεί πέρα πιστεύω. Αυτά μας δείχνουν μέχρι τώρα. Τώρα το τι θα γίνει, οι έρευνες που αν αλλάξει κάτι με εμβόλιο, τι θα γίνει στους επόμενους 2 μήνες,
θα τα έχουμε αυτά τα στοιχεία, οπότε θα μπορούμε να τα κοινοποιήσουμε για αυτά. Απλά είναι μαραθώνιος, δεν είναι αυτό που λένε sprint, έτσι. Θέλει μια διαδικασία συνεχείου ελέγχου. Ακριβώς. Θοδωρή, είναι αυτό που έλεγε στην αρχή, ότι έχουμε τον χρόνο, αλλά αυτή τη στιγμή πραγματικά ήρθε η στιγμή της ανάλυσης των big data. Δηλαδή δεν υπάρχει μεγαλύτερη απόδειξη, τρανή απόδειξη, ότι τα big data πλέον είναι αυτά που μας θα καθορίσουν τις στρατηγικές, το πώς θα κινηθούμε στις επόμενες περιόδους. Sorry που παρεμβαίνω. Όχι, και μπαίνω... αλίμονο. Ίσα θέλω να το κάνω, θα προσπαθήσω. Είναι η πρώτη φορά που το κάναμε έτσι θεωρητικό interactive, έτσι, να παρεμβαίνω και να κάνω ερωτήσεις. Το προτίμησα έτσι. Θεωρώ ότι στα επόμενα webinar θα ανοίγουν και οι ξενοδόχοι λίγο παραπάνω το μικρόφωνο. Θα πάρει, ίσως κάνουμε μια συζήτηση απλά την επόμενη φορά, χωρίς παρουσιάσεις. Γιατί αν συνεχίσουμε, πίστεψέ με, το έχω ξαναζήσει, έχει πάρει webinar 2,5 ώρες και δεν θέλω, αυτό κουράζει. Επομένως, θεωρώ ότι έχω πολλά πράγματα να πω και εγώ από πλευράς απευθείας πωλήσεων. Θεωρώ ότι μπορώ να το δέσω σιγά σιγά με όλους εσάς τους συνεργάτες μας και να δούμε έστω από τα 100 πράγματα που μπορούμε να πούμε σε μια συζήτηση σαν τη σημερινή, να κρατάνε 1-2 πραγματάκια οι ξενοδόχοι, έτσι ώστε να μπορούμε να δομούμε σιγά σιγά τη γνώση τους. Έτσι. Λοιπόν, αυτά από εμάς. Σας ευχαριστώ άλλη μια φορά όλους. Υπόσχομαι ότι θα ανακοινώσουμε άλλο ένα webinar με κάποιο άλλο θέμα τις επόμενες 10 με 15 μέρες. Επομένως, αν θέλετε, είτε γραφτείτε στο Facebook, είτε στις επίσημες σελίδες μας στο LinkedIn, είτε επισκεφτείτε τις επίσημες σελίδες μας. Εκεί ανακοινώνουμε όλα τα webinars που πρόκειται να έχουμε προγραμματισμένα σε επόμενη περίοδο. Θωμά, για άλλη μια φορά σε ευχαριστώ. Είσαι στο Βόλο, εγώ είμαι Αθήνα. Έχουμε να συναντηθούμε, παρόλο που είμαστε συνεργάτες εδώ και κάποιους μήνες. Για άλλη μια φορά σε ευχαριστώ. Καλή συνέχεια και ελπίζω να φύγουμε πιο γρήγορα από αυτή την κατάσταση που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια σε όλους. Να είστε καλά. Γεια σας.